Καλησπέρα και καλώς ήρθατε πάλι πίσω εδώ στο κανάλι μου Giovanni Ιωάννου για ακόμη μια φορά μαζί με ένα podcast. Σήμερα με ένα καλό φίλο από επαρχία, όχι και τόσο πολύ επαρχία, Πελοπόννησο πλευρά. Πόννησο και Θα μας συγκεκριμένα κοντά συστηθεί στην Τρίπολη, Mega City, μεγαλόπολη. Μεγαλόπολη, ένα καταπληκτικό μέρος, έτσι, με άστατη θερμοκρασία. Θα συστηθεί μόνος του ο φίλος όμως. Παιδιά, είμαι ο Βασίλης, ασχολούμαι με φωτογραφία και βίντεο. Τι άλλο θα μπορούσαμε να κάνουμε και να συζητάμε σε αυτό το κανάλι. Είμαι από τη Μεγαλόπολη, ρε παιδιά. Ένα υπέροχο μέρος, απίστευτο μέρος, φοβερό, να έρθετε να το επισκεφτείτε, τουριστικό μέρος. Είναι τουριστικό, γιατί όχι, έχει... Όχι, κοιτάξτε να δεις, Τζο, πέρα από την πλάκα, έχει μέρη να πας και καταρχήν έχει και ένα απίστευτο αρχαίο θέατρο, το οποίο δεν το ξέρει κανένας, γιατί δεν το έχουν προωθήσει και δεν έχουν γίνει οι απαραίτητες ενέργειες. Τώρα, ίσως με πιάνεις και αδιάβαστο, αλλά θεωρώ ότι χρονολογείται από το 430 π.Χ. Μιλάμε για ένα μνημείο το οποίο... Okay. Το έχει ακούσει κανείς? Όχι. Με το που μου έλεγε σε μένα Μεγαλόπολη, το μυαλό εργοστάσια ΔΕΗ. Τέλος. Τίποτα άλλο. Ναι, μέσα σε αυτό που σκέφτηκα και εγώ σκέφτηκα φωτογραφίες, εργοστάσια ΔΕΗ. Ναι, ναι, αυτό το πράγμα. Δεν σκέφτεσαι τίποτα άλλο. Αρχαίο θέατρο. Ούτε καν. Μια βόλτα να πας, θα βρίσκεις στήλες. Υπήρχε η αρχαία αγορά της Μεγαλόπολης. Ανεκμετάλλευτα όλα. Τέλος πάντων, αλλά Ναι, έχει... αυτό, εντάξει, μάλλον δεν έχει να κάνει καθόλου με το σημερινό θέμα και το σημερινό podcast. Ναι, εντάξει, όλα έχουν να κάνουν. Τα παιδιά μπορεί να ενδιαφέρονται να βγάλουν φωτογραφίες. Ναι, δυστυχώς δεν έχεις πρόσβαση στα εργοστάσια της ΔΕΗ για να μπεις μέσα και να βγάλεις μερικές φωτογραφίες. Ο χώρος και οι χώροι γενικά του εργοστασίου είναι εκπληκτικοί, καταπληκτικοί για φωτογραφίσεις. Δεν το συζητάμε. Αλλά δεν υπάρχει πρόσβαση. Τώρα, αν κλείσει, που θα κλείσει η μονάδα η 3, δεν ξέρω αν την αγοράσει κανείς τη μονάδα και τη μετατρέψει σε ένα πάρκο. Όπως είχε γίνει στο Duisburg της Γερμανίας, που έκλεισε ένα εργοστάσιο και το έχουν μετατρέψει σε πάρκο και μπορείς να πας να φωτογραφίσεις. Έχουν μετατρέψει τον πύργο ψήξης, έχουν βάλει νερό και μπορείς να μάθεις κατάδυση. Έχουν τους τοίχους τους έχουν για να, πώς το λένε, climbing. Για ορειβασία. Μαθαίνουν κάτι σε στυλ ορειβασίας στους τοίχους. Το έχουν ρυθμίσει έτσι. Μπορείς να πας να κάνεις τον περίπατό σου, έχει μέσα εσωτερικό καφέ. Αν κάνουν κάτι τέτοιο εδώ στην Μεγαλόπολη, δεν θα πάει χαμένο. Δηλαδή θα μπορούν και οι φωτογράφοι εύκολα να έρχονται και να επισκέφτονται αυτό το χώρο. Γιατί όχι, έχεις δώσει ιδέα. Βέβαια αυτό έχει γίνει στη Γερμανία. Πώς θα μπορούσε να γίνει τώρα στην Ελλάδα, αλλά δεν κακή ιδέα. Είναι πάρα πολύ καλή ιδέα. Ναι, οκ, και στην τελική, ρε παιδί μου, ζήτα είσοδο 2 ευρώ. Σιγά, τι να λέει, δεν είναι, για να καλύπτεις και τα έξοδα. Και ποιον δεν θα ενδιέφερε ένας τέτοιος βιομηχανικός χώρος. Ειλικρινά, πόσες φορές έχω σκεφτεί να πας μέσα ένα μοντέλο με μια φορεματάρα τεράστια, κόκκινο χρωματάκι χτυπητό μέσα εκεί στο μέταλλο και να γίνει πανικός. Ναι, έχει αυτό το βιομηχανικό Το industrial δεν το βρίσκεις εύκολα. Τι θέλω να σε ρωτήσω. Εσύ ασχολείσαι, είπαμε, και με τη φωτογραφία και με τη βιντεογραφία, για να ξέρουν και τα παιδιά τι... Ναι, κυρίως βίντεο. Ναι. Έτσι έχω τη λατρεία μου, μου αρέσει πάρα πολύ. Αλλά ναι, βγάζω και φωτογραφίες. Τραβάω βίντεο και φωτογραφία. Και δεν είσαι ταγμένος σε κάποια εταιρεία φωτογραφικών μηχανών και βιντεοκάμερες, δεν είσαι δηλαδή Sony και τέλος ή Canon και τέλος. Κοίταξε να δεις τώρα, γελάω τώρα γιατί έχουμε κάνει και μια εισαγωγική κουβεντούλα, ξέρεις δηλαδή την άποψή μου, αλλά το πάμε λίγο έτσι. Παιδιά, όχι, δεν είμαι ταγμένος, ειλικρινά, το έχω πει και σε κάποιο βίντεο που είχα κάνει στο κανάλι μου στο YouTube.
Δεν με αποσχολεί τι μάρκα γράφει απάνω. Μάλιστα. Ας γράφει, ναι, μόνο Nikon δυστυχώς. Δεν τα πάω καλά με τις Nikon. Με ποια έννοια όμως? Μην με παρεξηγήσετε, η Nikon γράφτε όλοι από κάτω, γιατί ξέρω έχετε και τρελό κόλλημα με το όλο θέμα. Παιδιά, απλά έπιασα Nikon στα χέρια μου, είχα Nikon, έπιασα στα χέρια μου την Nikon, κοίταξα το μενού της, κοίταξα τις λειτουργίες της, για κάποιον λόγο δεν μου έκατσε στο χέρι, δεν μου έκατσε το μενού της, απλά δεν μου έκατσε. Αυτό. Δεν βόλεψε. Αυτό που λέω, πήγαινε πιάσε μια κάμερα, δες την, δούλεψέ την, πώς θα σου κάτσει, τι feeling θα σου βγάλει, άλλωστε αυτό θα είναι και η προέκταση του χεριού σου και αν δεν νιώθεις άνετα με αυτό το πράγμα, τότε τι να το κάνω. Άρα με την Nikon δεν τα έχω και τόσο καλά. Ξεκίνησα με Canon, λατρεία, δεν ξέρω, είχε αυτό το κάτι της. Και τώρα αυτή τη στιγμή παίζω κυρίως mirrorless και Sony, γιατί αυτό με βολεύει στο βίντεο και έτσι πώς τραβάω εγώ. Ναι, ναι, αυτό σωστό. Το ακούω πολύ σωστό. Οπότε έχεις και κανάλι στο YouTube, για όσους δεν το γνωρίζουν. Ναι, υπάρχει και ένα κανάλι στο YouTube. Συζητάω, παρουσιάζω κάποια προϊόντα. Εντάξει, ανεβαίνει συχνά πυκνά και κάνα βίντεο εκεί. Οπότε το κανάλι θα το βρείτε ακριβώς από κάτω στην καρτέλα στην περιγραφή του βίντεο. Και όσοι το ακούτε στο Spotify το podcast, θα μπορέσετε να βρείτε το κανάλι πάλι κάτω σε σχόλιο. Πώς λέγεται το κανάλι? Βασίλειος M. Ωραία. Οπότε, εσύ, αν τώρα θα σου κάνω μια γενική ερώτηση, ας πούμε. Αν θα σου έλεγα ότι θέλω να ξεκινήσω βίντεο. Είδα αρκετά βίντεο στο YouTube με βιντεογραφία από γάμους, από διαφημιστικά σπότ, ας πούμε, τέτοια πράγματα και θέλω να ξεκινήσω, έτσι, ξέρω τα βασικά, δηλαδή ποιότητες, όλα αυτά και θέλω να ξεκινήσω βίντεο. Ξέρω ότι θέλω να κάνω γάμους και θέλω να κάνω εύκολα, μέσα σε εισαγωγικά εύκολα, δεν θέλω να κάνω ταινία. Ναι, θεωρώ τώρα, κοίταξε να δεις. Τι θα πρότεινες? Θα πρότεινες μια μηχανή να πάω να μάθω δίπλα σε κάποιον άλλον ή να ξεκινήσω πώς να ξεκινήσω? Να πας δίπλα σε κάποιον. Τώρα, πώς μπλέκεις με αυτό που είπες τώρα. Αν πάω εγώ δίπλα σε κάποιον και έχω Sony, ο άλλος έχει Canon, μπορεί να μην με θέλει. Γιατί θα δυσκολευτεί πάρα πολύ, δεν θα μπει στη διαδικασία να φέρει μετά σωστά τα χρώματα. Ναι, άλλο... Ναι, γενικά όμως για ένα ξεκίνημα να δεις πώς είναι η κάμερα, πώς γράφεις. Εντάξει, μια οποιαδήποτε κάμερα, οποιασδήποτε εταιρείας να γράφει 1080. Θεωρώ ότι πρέπει να γράφει τουλάχιστον 50 frames per second για να μπορείς να κάνεις και κάνα slow motion. Δηλαδή πέραν της κανονικής εγγραφής στα 25 frames που θα έχει την ροή του, θες να πάρεις και 2, 3, 4 πλάνα για να πεις την δική σου ιστορία με 50 frames per second. Πάει κατευθείαν το μυαλό μου σε 60 λόγω των Αμερικάνων. American Bar. Ναι, οπότε καλό είναι και για μένα ας πούμε, καλό είναι να ξεκινήσει διαβάζοντας. Να αρχίσει να καταλαβαίνει και τι είναι και τα καρέ, πόσα καρέ, τι κάνουν τα καρέ, πώς δουλεύουν τα καρέ, γενικά πρέπει να το έχει και λίγο με το φωτισμό, να ψαχτεί αρκετά. Κοίτα τώρα, ναι, πρέπει πάρα πολύ διάβασμα, πολύ ψάξιμο, 1080 μέχρι τουλάχιστον 50 frames per second πρέπει να το έχει. Γνώμη μου, έτσι. Ναι. Δεν χρειάζεται να πάει εννοείται σε 4K ακόμα, ειδικά όταν είναι ξεκίνημα. Οι περισσότεροι γράφουν έτσι κι αλλιώς σε 1080. Και αν η ιστορία που θα δώσεις
παραδώσεις δηλαδή στον πελάτη σου ή για αυτόν που γράφεις, αν ταιριάζει η ιστορία του, βγάλει συναίσθημα, Ναι. τον αγγίξεις, ειλικρινά δεν θα τον εννιάξει τώρα 4K, 1080, δεν θα δει καν τη διαφορά, θεωρώ. Ναι, θα κάτσει να... Το μόνο που βλέπει είναι αυτό που θες να περάσει το μήνυμα μέσα από το τέτοιο. Όπως και στις φωτογραφίες πιστεύω εγώ ότι μεγαλύτερο ρόλο παίζει ας πούμε το τι δείχνει μια φωτογραφία, όπως και ένα βίντεο, από την ποιότητα. Εντάξει, θέλεις ποιότητα καλή, αλλά αν η ποιότητα Ναι, δεν έχει εντάξει, κάτι να δείξει... τώρα, μιλάμε όμως για ξεκίνημα. Και Μιλάμε τώρα για... και ήχο, έτσι. Ο ήχος είναι θέμα, είναι βασικό κομμάτι και υπάρχει πρόβλημα με τον ήχο, γιατί τώρα δεν μιλάω ότι θα πας να κάνεις έναν γάμο σε μια εκκλησία εσωτερικά, όπου άντε πες κάτι μπορεί να γίνει, άντε κάνε τώρα γάμο έξω, σε νησί, να έχει 8 μποφόρ. Που λέει ο λόγος τώρα, έτσι παιδιά, όχι 8 μποφόρ, δεν θα τα πάρει και θα τα σηκώσει όλα, αλλά καταλάβατε που θέλω να καταλήξω. Πρέπει να έχεις μικρόφωνα έτου, που πάλι θα πιάνουν τον ήχο. Δηλαδή, ο ήχος εκεί είναι πολύ βασικός, και πρέπει να τον καλύψεις και είναι πρόβλημα. Ναι. Ναι, δεν Ο είναι φωτισμός πάλι, όπως το λες, μέσα στις εκκλησίες, ναι, χρειάζεσαι μια μικρή βοήθεια, οπωσδήποτε. Από εκεί και πέρα δεν θα έλεγα ότι χρειάζεσαι κάτι ιδιαίτερο. Ένα σημείο, ένα παράθυρο, μια γωνίτσα για βίντεο, τονίζω έτσι, γιατί άλλη εικόνα παραδίδει ο βιντεάς και άλλη ο φωτογράφος. Συνήθως οι φωτογράφοι τα θέλουν bright and airy, αέρα, φως, να φαίνονται όλα πεντακάθαρα. Δεν ισχύει το ίδιο στο βίντεο, ή τουλάχιστον στο στυλάκι που θέλω εγώ. Δεν μου αρέσουν τα βίντεο που μπαίνει μέσα, βάζει 10 LED να φωτίσει το χώρο. Ναι. Και να τραβήξει. Απλά, εντάξει... Όχι, δεν. Ναι. Απλά κάποιος για να ξεκινήσει, ας πούμε, οι περισσότεροι πιστεύουν ότι με μια κάμερα, αυτό που βλέπω εγώ, ας πούμε, είναι ότι με μια κάμερα πιστεύουν ότι θα κάνουν βίντεο. Δηλαδή, πήρα μια κάμερα, έχει ένα kit φακό, έκανα βίντεο. Έχει πολλή δουλειά, πολύ διάβασμα, πάρα πολλή δουλειά, μαθαίνεις συνέχεια, κάνεις συνέχεια λάθη, δεν είναι καθόλου εύκολο. Κοίταξε να δεις τώρα, όταν νομίζεις ότι θα πάρεις την κάμερα, σαν καινούριος, έχεις κινητό. Όπως γράφεις με το κινητό, εντάξει, το κινητό κάνει και stabilize. Λες, θα πάω να πάρω μια κάμερα, σιγά, πού το δύσκολο, παίρνεις την κάμερα, ξεκινάς να πας να γράψεις. Κοιτάς και είναι όλα κουνημένα. Τι στο καλό, δεν μπορείς να μπεις να καταλάβεις ότι άλλο η λήψη της εικόνας από ένα κινητό και άλλο από την κάμερα που δεν έχει καν stabilize, ή το stabilize δεν είναι σε τέτοιο βαθμό όπως είναι στα κινητά. Ίσως θα μπορούσα να εξαιρέσω από αυτό την GH5. Ναι, αυτή νομίζω έχει. Stabilize, ναι, αλλά και πάλι. Ναι, εντάξει. Το ότι με το κινητό, ας πούμε, δεν μπορείς να πάρεις και το τέλειο υλικό, ακόμη και με καλές μάρκες κινητών που κάνουν και χιλιάρικο, δεν μπορείς να πάρεις την τέλεια ποιότητα. Όχι, Τζο, δεν αναφέρομαι σε αυτό το κομμάτι, δηλαδή το ξεχνάω τελείως το κινητό, απλά το έθεσα σαν παράδειγμα, ότι σου λέω άλλος νομίζει ότι επειδή υπάρχει αυτό το stabilize και βγαίνει εύκολα η εικόνα από το κινητό, ότι θα είναι εξίσου εύκολα και με την κάμερα. Ναι, κατάλαβα. Να μάθει και να διαβάσει, και θα μπορούσε να ξεκινήσει βλέποντας το δικό σου βίντεο τα δικά σου βίντεο που κάθεσαι και εξηγείς κιόλας τι είναι ISO, τι είναι aperture, τι είναι shutter speed, να κάτσει να τα μάθει όλα αυτά. Και sorry λίγο που το ρίχνω στα αγγλικά, δεν μου πάει τόσο το ελληνικό, γιατί είμαι και λίγο ξενόφερτο εγώ. Εγώ το αντίθετο, εγώ το θέλω όλα στα ελληνικά για κάποιο λόγο, αλλά εντάξει. Ναι,
Ο καθένας όπως του βγαίνει. Τι θέλω να πω. Εγώ τώρα τα ρωτάω αυτά και ξέρεις γιατί. Ε, ναι, δεν μπορείς να κάνεις ρε γάμο το βίντεο με έναν φακό, ας πούμε, kit. Δεν μπορείς να κάνεις βίντεο. Δεν μπορείς να κάνεις βίντεο, ας πούμε, όταν δεν έχεις ένα σταθερό διάφραγμα. Ναι, θα Όταν συμφωνήσω κι έχεις, εγώ. θέλω να κάνω Διαπίστωσα. ένα zoom in, zoom out και χάνω απευθείας το τέτοιο, πρέπει να έχω το ISO εκείνη τη στιγμή για να μου ανεβάσει ISO, να μου χαλάσει την εικόνα στο in, στο out να μου ξαναεπαναφέρει την εικόνα. Όλο κάτι θα γίνει όταν έχω μεταβλητά διαφράγματα. Και ένα kit φακό, ο οποίος είναι, ας μην γελιόμαστε τώρα, έχει πολύ μικρά κρίσταλα σε σχέση με έναν φακό τον οποίο θα τον πληρώσεις και θα σου κάνει τη δουλειά. Για μένα, ας πούμε, ακόμη Ναι, και οι Samyang που δεν αρέσουν σε πολλούς, λέω και εταιρείες τώρα, γιατί γουστάρω κάποιες εταιρείες. Οι Samyang, ας πούμε, που δεν αρέσουν σε πολλούς, βέβαια δεν έχουν και auto focus, αλλά γενικά εμένα μου αρέσει σαν φακή. Είναι καλή τιμή, μια καλή τιμή φακός και θα πάρεις μια καλή ποιότητα. ναι, έχεις τώρα απόλυτο δίκιο με τον kit. Δεν θα σου κάνει καθόλου την ζωή εύκολη, άρα θα μπορούσε να ξεκινήσει με έναν φακό zoom, αλλά οπωσδήποτε το σταθερό το διάφραγμά του. Ένα 2,8 θα είναι ok για αρχή και όχι μόνο για να μπορείς να κάνεις σωστά τη δουλειά του. Και τώρα σχετικά με τους Samyang, ρε φίλε, έπεσες τώρα σε φακό, λατρεύω Samyang. Και μιλάω τους Sine, έτσι. Ναι, ναι, ναι. Που... Δηλαδή ο 85 Samyang, ο TAF 1,5. Παιδιά, λατρεύω. Δεν ξέρω, έχει έναν χαρακτήρα, δηλαδή με πολύ χαμηλό φωτισμό σε μία δεξίωση, τον κούμποσα απάνω και πήρα μερικά πλάνα. Έχει χαρακτήρα, έχει χαρακτήρα. Ακόμα και με την Sony που κάποιοι θα πούνε τι χρώματα έχει η Sony, δεν έχει χρώματα. Ναι, είναι κάτι... Είναι φτιαγμένος για αυτή τη δουλειά για μένα. Δεν είναι ένας φωτογραφικός φακός. Είναι ένας φακός που έχει φτιαχτεί για να κάνει βίντεο. Σίγουρα και είναι σούπερ η φακή, τους γουστάρω πάρα πολύ τη συγκεκριμένη σειρά των φακών, αλλά όπως είπες και εσύ είναι manual και ίσως δεν κάνουν για όλες τις περιπτώσεις. Ναι. Μόνο εκεί. Δηλαδή υπάρχουν Κοίταξε, περιπτώσεις που θέλεις και λίγο autofocus λόγω ταχύτητας για να μην χάσεις κάποιες στιγμές. κοίταζα τις τελευταίες μέρες DJI, η οποία βγάζει τα gimbal για τις κάμερες, για κινητά, για όλα. Αυτή η μεγάλη εταιρεία τέλος πάντων, τις κάνουν και μια διαφημισούλα μίνι. Κοίταζα λοιπόν αυτήν την εταιρεία, το site, θυμάμαι, και έχει βγάλει τώρα, γιατί είναι έξυπνοι άνθρωποι, έχουν βγάλει ένα μοτεράκι, το βάζεις στο φακό, USB καλώδιο, πάνω σε αισθητήρες focus που μπαίνουν πάνω στο Ronin, πώς λέγεται, όποιο gimbal έχεις, και δίνει σήμα στον αισθητήρα και μπορεί και σου κάνει αυτό autofocus στο φακό στο manual. Οπότε είναι μια τεχνολογία καινούρια που λογικά σε λίγους μήνες θα έρθει και στην Ελλάδα, αν τελειώσει όλη αυτή η κατάσταση που ζούμε. Τα έχω βάλει όλα μαζί μέσα εγώ γιατί... Και σίγουρα θα μπορείς να κάνεις δουλειά και με ένα manual φακό. Ναι, το είδα το μηχανάκι στο οποίο αναφέρεσαι. Κοίταξε να δεις τώρα, έπεσες και λίγο στην δική μου την περίπτωση που είμαι από τους τύπους λίγο minimal. Όσο το δυνατόν πιο minimal γίνεται. Δεν μπορώ σε καμία περίπτωση να έχεις το rig, να έχεις κουμπώσει απάνω follow focus, να έχεις απάνω μία οθόνη πάνω, μία οθόνη κάτω, δύο μικρόφωνα, να έχεις πάρει μία mirrorless τόση και να έχει γίνει μία κουμούτσα δεν αναφέρομαι τώρα αν θα δοκιμάσεις να κάνεις ένα διαφημιστικό σποτάκι. Ναι, που θα είναι
πας να τραβήξει ένα βίντεο που έχει χαλαρούς ρυθμούς. Τώρα, εγώ προσωπικά που αν, ας πούμε, θα θέλω να πάω να κάνω ένα μυστήριο και το οποίο θα πρέπει να πάρω και αεροπλάνο για να αλλάξω όλοι. Ναι. I'm so sorry. Τελείως minimal. Αν η οθόνη της α7 III της Sony ήταν της προκοπής και δεν ήταν για τα σκουπίδια και για πέταμα, δεν θα χρειαζόμουν καν εξωτερική οθόνη. Έτσι, και την εξωτερική οθόνη δεν την χρησιμοποιώ παρά μόνο σε πολύ ειδική περίπτωση, αν είναι μεσημέρι και αν είναι τέτοια η κλίση του ήλιου που σκάει πάνω στην οθόνη και δεν θα βλέπω τι στο διάστημα κάνω, για να μην πω τίποτα άλλο. Ναι, Άρα οπότε... για μένα τελείως minimal και όλα αυτά είναι περιτά. Δεν θέλω, δηλαδή, να πάρω έναν manual φακό, έστω αυτόν τον Samyang που έχει και την καλή τιμή, βγάζει φοβερή ποιότητα και να δώσω τι. Παίρνω τον manual φακό για να δώσω σε ένα σύστημα να μου κάνει αυτό το focus. Μου είναι λίγο αδιανόητο, περιττό, δεν ξέρω. Θα τον πάρω το manual για να φοκουσάρω ή θα κάνω χρήση του manual για να φοκουσάρω στο σημείο που θέλω ή να δημιουργήσω το εφέ που θέλω εγώ. Ναι. Δεν ξέρω τι. Όχι, το βρίσκω σωστό, αλλά βέβαια αν θέλεις ή αν έχεις δύο κάμερες, αν έχεις δηλαδή... Ναι, εγώ νομίζω θα μπορούσα να το δουλέψω και αυτό, ότι θα έχω μια κάμερα πάνω στο gimbal και άλλη μια κάμερα στο χέρι, ένα τρίποδο ας πούμε, και θα δουλεύω και τις δύο πιο εύκολα. Ναι, και το θέτω ως εξής. Γιατί να κάτσω τότε να πάω να κουμπώσω τον manual φακό στην κάμερα τη δεύτερη, γιατί χρησιμοποιώ και δεύτερη κάμερα. Όχι, θα βάλω έναν φακό. Δεν ξέρω, Sigma Art, παράδειγμα. Να κουμπώσει ένα Sigma, με έναν 2470, δεν ξέρω εγώ τι να έχει, autofocus, και όταν χρειαστεί να μπορώ να το γυρίσω manual focus. Γιατί έστω και η Sigma, το focus τους είναι super. Γιατί να είναι Sony και καλά μετά τελείως manual σε αυτή την περίπτωση που σε ένα άτομο και είναι λίγο run and gun η κατάσταση. Ναι. Δεν ξέρω, στα δικά μου, έτσι, πιστεύω στη δική μου φιλοσοφία μου είναι λίγο περιττό αυτό το σύστημα. Ναι. Εντάξει. Είναι αυτό που λες είναι και αυτό, ότι ο καθένας όπως το βολεύεται και ανάλογα... Γινόμαστε λίγο δέσμοι της τεχνολογίας. Ναι, εντάξει, στις μεγάλες παραγωγές λειτουργεί τελείως διαφορετικά. Δεν έχω συμμετάσχει έτσι, γιατί έχεις ένα άτομο που θα σου κάνει το focus. Ένα άτομο θα σου κρατάει την κάμερα. Ένα άλλο άτομο θα είναι ο director, θα σου δίνει οδηγίες. Όταν αυτά πρέπει να τα κάνεις όλα μόνος σου, ναι, καταλαβαίνω ότι ένα τέτοιο σύστημα μπορεί να ήταν χρήσιμο, αλλά εντάξει, όχι για μένα, το θέλω λίγο minimal. Ναι, όχι σωστό, γιατί εντάξει και μετά θέλεις και περισσότερο βάρος και αλλάζουν όλα. Σιγά σιγά αρχίζεις και φορτώνεις και... Βάλε και άλλες μπαταρίες, να αντέχει λίγο παραπάνω μετά το... Φόρτισε το... Και ξαναλέω έτσι, δεν μιλάμε τώρα θα πάμε μαζί να γυρίσουμε ένα σποτάκι, δεν ξέρω, ένα διαφημιστικό για ένα κινητό ή το οτιδήποτε άλλο, που έχουμε όλο τον χρόνο στη διάθεσή μας ή πες κουβαλήσω ό,τι μπορείς να φανταστείς. Τώρα μιλάμε και σε περιπτώσεις που πρέπει να κινείσαι γρήγορα, να μην χάσεις τις τιμές. Σε αυτές τις περιπτώσεις δεν νομίζω ότι το βάρος βοηθάει. Ναι, και όταν είσαι ένα άτομο, τι να προλάβεις να κάνεις, να στήσεις, να τρέξεις από εδώ, να τρέξεις από εκεί, να κουμπώσεις πάνω καλώδια, να... Ναι, έχεις βάλει νεύτη, έχει πάει καρδιά στην κολότσεπη και λες, άντε, θα έλεγα και τώρα μια λέξη και θα πρέπει να βάλεις ένα μπιπ μετά. Λοιπόν, κάτι άλλο τώρα από φωτογραφικές μηχανές, θα έλεγα, παύλα βιντεοκάμερες, αφού σου δίνουν αυτή τη δυνατότητα. Έχουν γράψει φίλοι κατά καιρούς, έτσι, στα κανάλια και στο δικό μου και στο δικό σου, διάφορες ερωτήσεις, ας πούμε, για το τι κάμερα θα μπορούσαν να πάρουν για να ξεκινήσουν να βγάζουν
Πώς το λέει εδώ ο Ναι, φίλος, σκοπός μας είναι να βγάζουμε καλές φωτογραφίες πιο ψαγμένες. Ποια η άποψή σου? Είμαι ανάμεσα στη Mi 50 και στη Mi 100 για πρώτη φωτογραφική μηχανή. Για πιο ψαγμένες φωτογραφίες. ναι, προφανώς και ο φίλος ο Θάνος, αν θυμάμαι καλά, Ναι, ναι, Θάνος. μπορεί να έχει τώρα το παιδί ένα κινητό και σου λέει θέλω να μεταβώ από το κινητό, να πάρω έτσι μία κάμερα, μία πρώτη μου κάμερα, να αρχίσω λίγο να μπαίνω, να μάθω να την χειρίζομαι, να μάθω λίγο πώς λειτουργεί. Και αυτό ίσως εννοεί πιο ψαχμένη κάμερα. Και φαντάζομαι ότι θα υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά που στο ξεκίνημά τους θέλουν λίγο να ακούσουν την γνώμη. Και το καλό τώρα στην συγκεκριμένη υπόθεση είναι ότι έχει ψάξει ο ίδιος και έχει βρει δύο κάμερες που προφανώς του κάνουν, έτσι, την EOS Mi 100 και την EOS Mi 50. Ναι. Λοιπόν, Η Mi τώρα, 100, η Mi 100 από όσο ξέρω είναι ένα πολύ φθηνό μοντέλο χωρίς σκόπευτρο, δηλαδή δεν υπάρχει δυνατότητα να κανδράρει. Αν ναι, έχει δηλαδή ήλιο και όλα αυτά, το έχει ξεχάσει. Manual δεν ξέρω αν έχει και manual, λογικά θα έχει, αλλά είναι ένα πολύ μικρό σώμα σαν compact που ναι. το έχουν κάνει. Είναι μικρό σώμα, όντως δείχνει σαν compact και βασικά ήθελα να μιλήσουμε μαζί, να μπορέσουμε λίγο να κουβεντιάσουμε πάνω σε αυτό το θέμα μαζί για να βοηθήσουμε προφανώς τον Θάνο με την άποψή μας, αν μας επιτρέπετε. Και ήθελα να το κάνω μαζί σου γιατί είσαι και Canon user, έχεις δουλέψει πολλές μηχανές της Canon και αυτό θα βοηθούσε πάρα πολύ. Συμφωνώ μαζί σου ότι είναι λίγο compact η συγκεκριμένη κάμερα. Σε σχέση με την EOS M50 δείχνει λίγο να υστερεί και από το σώμα κιόλας, έτσι. Εγώ δεν θα Ναι. πήγαινα στην EOS M100 γιατί ξέρω λίγο το grip, έτσι όπως θα ήθελα εγώ να πιάνω την φωτογραφική μηχανή. Η EOS M100 δεν θα με βόλευε. Δεν μπορείς να την κρατήσεις στο χέρι εύκολα, είναι. Και τώρα μιλάμε για άντρα ο οποίος έκανε την ερώτηση. Αν ήταν γυναίκα και μου έλεγε, ξέρεις κάτι, θέλω να μπαίνει η φωτογραφικούλα στη τσάντα μου μέσα και να κάνω μερικά κλικ σε 2-3 ταξιδάκια που θα πάω, ενδεχομένως λίγο να Εκεί, άλλαζε το σκεπτικό. ναι, εκεί θα πήγαινα και εγώ, εκεί σε αυτή την περίπτωση θα πήγαινα σε Sony RX 100, που είναι. Ναι, δεν θα πήγαινα στην Sony RX100 για έναν λόγο. Θα πήγαινα ίσως στην 600, ποια έβγαλε, ή ακόμα καλύτερα προς 6500, αλλά θα ήταν περισσότερο τα χρήματα. Από μέγεθος έχεις δίκιο, αλλά το κακό με την RX100 είναι ότι δεν μπορώ να βάλεις φακό. Δεν θέλω να επενδύσω. Εντάξει, τώρα Κάνω όταν θέλεις λάθος. να κάνεις ένα ταξίδι και δεν νομίζω ότι χρειάζεται να αλλάξει φακούς. Γιατί ξέρεις τι, βλέπω αρκετούς που λένε ότι θα πάρω ένα σώμα, ας πούμε, 100, 50 και θα πάρω και έναν φακό EF, θα τον κουμπώσω πάνω με τον αντάπτορα και θα είναι ο φακός 18200. Όχι, θα σου πω, ναι. Παίρνεις όμως το σκεπτικό της κάμερας, θα δαπανίσω 600 ευρώ, αλλά αυτή την κάμερα προφανώς όταν θα πάω ταξίδι, π.χ. RX100 που είναι σταθερός ο φακός, δεν μπορείς να τον αλλάξεις, θα πας στο ταξίδι, μπορεί να γουστάρεις την όλη φιλοσοφία και το όλο κόνσεπτ αυτό της φωτογραφίας, να μπει σε τέτοιο πνεύμα και μετά να θέλεις να αλλάξεις έναν φακό, να πας να πάρεις έναν. Διάβασες ότι ο Sigma R16 στα 1,4 για APS-C κάμερες ότι είναι super duper φακός. Και λες, να πάω να τον πάρω. Δεν μπορείς να το κουμπώσεις όμως απάνω. Δηλαδή, εγώ στέκομαι λίγο και στο μετά, στην Ναι, όρεξη στο ότι. που θα σου έρθει, γιατί τρώγοντας σου ανοίγεται η όρεξη. Το καλό στη Mi 100 είναι, από ό,τι ξέρω, μπορείς να κουμπώσεις και άλλους φακούς, έτσι δεν είναι? Ναι, Ναι, δεν είναι compact, κουμπώνεις. ναι.
κουμπώνεις Άρα, ό,τι φακό θέλεις με adapter, ας πούμε, μπορείς να κουμπώσεις και φακούς. με αυτή την έννοια, ναι. Αλλά κάτσε τώρα, μην μακρηγορήσουμε, να ξαναγυρίσω πάλι στην EOS M100 και EOS M50. Αφού τις έχει διαλέξει ο φίλος, εγώ τίνω περισσότερο προς την EOS M50 και από άποψη του σώματος. Βασικά μόνο αυτό από άποψη σώματος. Κατά τα άλλα, οι διαφορές νομίζω ότι θα είναι ελάχιστες. Ναι, αν είχαμε επιλογή ανάμεσα στις δύο αυτές μηχανές, αν μου λέγανε επέλεξε μία από τις δύο μηχανές για φωτογραφία, θα επέλεγα τη Mi 50. Ανάμεσα σε αυτές τις δύο και μόνο σε αυτές τις δύο. Σε αυτές τις δύο. Αλλά εδώ τώρα θα ήθελα να πω στον Θάνο, αλλά και όχι μόνο στον Θάνο, και στους υπόλοιπους που ενδεχομένως θα μας παρακολουθήσουν. Παιδιά, προσοχή, τεράστια προσοχή. Η EOS M100 και EOS M50 δέχονται φακούς τους EFM. Ναι, ναι. Ναι, τους EFM. Παιδιά, δεν είναι η top φακή της Canon. Αν εσείς μετά στην πορεία γουστάρετε πολύ και θέλετε να κουμπώσετε έναν 2470 για αρχή L φακό, δεν θα μπορέσετε. Νομίζω ότι υπάρχει ανταπτόρας. Ναι, υπάρχει αντάπτορας. Δεν ξέρω κατά πόσο καλά θα δουλεύει. Το ότι δουλεύει. Δεν είναι αυτό το πρόβλημα, ότι δουλεύει. Το θέμα για μένα είναι ότι μετά θα έχεις έναν φακό, ας πούμε, είναι αυτό με το τι θέλεις μέχρι πού θα φτάσει ο φακός. Δεν μπορείς τώρα πάνω σε μια μηχανή η οποία το σώμα της στοιχίζει 500 ευρώ να βάλεις ένα φακό ο οποίος στοιχίζει 1000 ευρώ, γιατί δεν θα δεις διαφορά, δηλαδή και από τη μηχανή μετά. Δεν θα πάρεις αυτό το παραπάνω. Θα θέλεις μια full frame για να δεις το παραπάνω. Δεν θα μπορείς να το δεις από τον αισθητήρα. Με ποια έννοια μπορεί κάποιος τώρα, η ουσία ποια είναι, να ξεκινήσεις με ένα σώμα προφανώς οικονομικό για να δεις τι σου αρέσει, αλλά σημαντικό είναι να κοιτάμε τους φακούς, τους top φακούς της κάθε εταιρείας, τι κούμπομα έχει, και ο σκοπός μας είναι να αγοράζουμε μετά top φακό, ώστε όταν κάποια στιγμή έχεις αλλάξει επίπεδο, να μην πρέπει να ξαναπληρώσεις. Δηλαδή τώρα ο φίλος ο Θάνος, ας πούμε ότι πάρει την EOS M50 και πάρει έναν φακό 1750 με EFM mount απάνω και τον πληρώσει αυτόν τον φακό, δεν ξέρω πόσο να έχει ώρα. Ναι, είναι kit. Συνήθως τον δίνουν kit, είτε μπορείς να πάρεις μόνο body, μόνο το σώμα, είτε μαζί kit, είτε ξεχωριστά, δεν ξέρω. Τώρα να έχει 150-200 ευρώ κάπου εκεί, δεν νομίζω να έχει περισσότερο. Ένας kit φακός. Μετά θα πρέπει να ξαναδώσεις πάλι λεφτά για να πάρεις φακό EF mount για full frame. Είναι πεταμένα λεφτά. Μόνο εκεί σκαλώνω με αυτή τη μηχανή, την EOS M50. Ναι, κοίταξε, και εγώ αυτό που βλέπω από αυτές τις μηχανές, επειδή το έχω αρκετά ψάξει όλο αυτό το θέμα, είναι ότι μπορείς να πάρεις τώρα μια Mi 50, ωραία, να πάρεις και έναν αντάπτορα, θα τον πληρώσεις έξτρα, είτε μπορεί να στον δώσει και δώρο μαζί με το body, ανάλογα προσφορές που παίζουν, αλλά αν πάρω έναν φακό, ας πούμε, τη Sigma, που θα είναι για crop μηχανή, ένας φακός 1750, ο οποίος για μένα είναι άριστος φακός, αλλά είναι μόνο για crop φωτογραφικές μηχανές. Οπότε θα τον πληρώσω 300 ευρώ και αν χρειαστεί να πάρω full frame, είναι άκυρος ο φακός, δεν κάνει. Μετά, αν πάρω έναν φακό 1740, ας πούμε, της Canon L και του βάλω πάνω, ναι, θα τον έχω μετά και για full frame, αλλά θα πρέπει να δώσω ένα 1000 φακό, έτσι. Ή έναν 2405 ή έναν 2470. Πρέπει να δώσω ένα 1000. Ναι, κοιτάξτε, σωστό. Πρέπει όμως, δηλαδή τώρα δεν ξέρουμε και την περίπτωση, αν ο Θάνος ή οποιοδήποτε Θάνος, έτσι, ή όποιο από τα παιδιά τώρα μπορεί να βλέπει αυτό το podcast και να έχει καταλήξει μεταξύ αυτών των δύο καμερών, να ξέρει και να το
να το πάει με προσοχή. Δηλαδή δεν του το έχουμε πει και αρχίζει και αγοράσει 1-2 φακούς, έχει δαπανίσει ήδη λεφτά και δεν ξέρει ότι υπάρχει αυτό το θέμα με τη διαφορά δηλαδή με τα mounts. Κατάλαβες πώς το λέω. Ναι, καλύτερα, για μένα, καλύτερα να μαζέψει λεφτά, να πάει να πάρει αν θέλει mirrorless, είτε να πάει σε Sony, είτε να πάει σε μια R, σε μια RP, πώς λέγεται η επόμενη σειρά της Canon, να πάει η επόμενη, εκεί. Σωστά, Τζο. Γι' αυτό ήθελα να κάνω και την κουβέντα μαζί σου, γιατί έχεις όλη την εικόνα της Canon. Η επόμενη σειρά νομίζω ότι είναι η RERP, έχεις δίκιο σε αυτό, αλλά και πάλι του ανεβάζεις πάρα πολύ το budget. Και για αρχή, δηλαδή εκεί που θέλει ο άλλος να δώσει 5-6 εκατοστάρικα, τον πας αυτόματα στο χιλιάρικο και πάνω. Και τώρα μπαίνεις εσύ στο παιχνίδι, τι θα έκανες? Δεν θα πήγαινες σε μια μεταχειρισμένη DSLR καλύτερα για αρχή έστω? Ναι, σίγουρα μια μεταχειρισμένη DSLR θα ήταν η καλύτερη επιλογή αυτή τη στιγμή. Δηλαδή όταν ξεκινάς και εντάξει σίγουρα δεν ξέρεις, γιατί κανένας δεν ξεκίνησε και τα μάθει όλα μέσα στις μηχανές, πώς δουλεύουν τα πάντα, το κλίστρο, πόσα κλικ έχει, το διάφραγμα στο φακό όταν είναι μεταχειρισμένος, ανοιγοκλίνει συνέχεια, μπορεί να έχει πρόβλημα. Γιατί όταν είναι αυτόματο το διάφραγμα, δεν είναι όπως το manual το διάφραγμα που το γυρίζει το δαχτυλίδι και μένει εκεί συνέχεια. Το αυτόματο διάφραγμα στους φακούς ανοιγοκλίνει συνέχεια. Κάνω κλικ, κλείνει, ανοίγει, κλείνει, ανοίγει, κλείνει, ανοίγει. Οπότε έχει αρχίσει και κάνει φθορά. Φθορά όμως τώρα σε κάποιους φακούς οι οποίοι αυτή τη στιγμή μπορείς να τους βρεις πολύ φθηνούς και κάμερες, πολύ καλά σώματα ας πούμε. Τώρα η Sony δεν ξέρω αν αξίζει να πάει να δώσεις λεφτά να πάρεις Sony μεταχειρισμένο mirrorless σώμα. Γιατί συνήθως τα Sony σώματα που πολλούνται, τα mirrorless, έχουν αρκετές ώρες στην πλάτη τους βίντεο. Ισχύει αυτό. Το βλέπω εγώ, το οποίο αυτό μπορεί να είναι ένα μείον. Το ότι έχει δουλέψει, έχει ζεσταθεί. Αλλά τώρα αν πας να πάρεις ένα σώμα DSLR, το οποίο Nikon, Canon, ακόμη και Sony, αν και η Sony έχει αφήσει χρόνια την τεχνολογία, χρόνια. Το έχει αφήσει αυτό το παιχνίδι, Ναι. Εκεί θα πήγαινα, και μάλλον θα πήγαινα τώρα, Nikon και Canon, δεν θα κοιτούσα δηλαδή. Nikon, Canon, υπάρχουν αξιόλογα μοντέλα, ακόμα και full frame, που full frame ας πούμε DSLR της Canon ή της Nikon, είναι πάρα πολύ καλά μοντέλα, έτσι αξιοπρεπέστατα και αντέχουν και πάρα πολλά κλικ. Δηλαδή με ένα crop μοντέλο 7D ας πούμε, έχει 300-400 ευρώ, 300. Μεταχειρισμένο, το βρίσκεις. Σε κλικ, αν έχει λιγότερα από 100-200 χιλιάδες κλικ, έχει άλλα τόσα να σου κάνει. Ναι. Και μετά ένας φακός μεταχειρισμένος που θα σου ξαναβγάλει αρκετά κλικ βάσει του διαφράγματος, και το διάφραγμα δεν είναι κάτι τρελό, εντάξει, κάποια στιγμή πάντα θα τα αλλάξει. Και παίρνεις κάτι μεταχειρισμένο το οποίο το φτάνεις max στα 600 ευρώ, ξέρω εγώ, 500. Έχεις πάρει ένα πολύ καλό στιβαρό σώμα, έχεις πάρει ένα καλό φακό και βλέπεις, αν δεν σου κάνει τα πουλάς. Έχεις τη τέτοια. Αν σου κάνει, το κρατάς και συνεχίζεις. Δεν είναι δηλαδή ότι είναι και τόσο πίσω σε τεχνολογία πάνω στη φωτογραφία. Dynamic range που βγάζουν οι κάμερες καινούργιες, είτε τα pixel. Εν τω μεταξύ, όσα λιγότερα pixel έχει ένας αισθητήρας πάνω, τόσο το καλύτερο. Πιο μικρά αρχεία θα σου δώσει. Εσύ δεν θες να εκτυπώσεις αφίσες, θες να εκτυπώσεις φωτογραφίες. Όσο λιγότερα pixel και πιο μεγάλα είναι τα pixel πάνω στον αισθητήρα μετά. Οπότε βολεύει αρκετά. Και το ISO θα μπορείς να ανεβάσεις και λίγο παραπάνω. Αν και ISO πάλι μέχρι το 3200 πώς να το πας. Πας και 6400. Ναι, εντάξει, δηλαδή πόσο παραπάνω. Okay. Άλλο να έχεις τραβήξει μια ωραία καθαρή εικόνα και να προσθέσεις εσύ ο ίδιος από πίσω κάποιον κόκο, ένα grain,
δηλαδή grain, για να δώσεις το συγκεκριμένο look που μπορεί να θες εσύ, και άλλο να έχεις ήδη, να σου έχει δώσει ήδη η κάμερα ένα αρχείο με υψηλό ISO. Εντάξει. Και πάλι μπορεί στην εκτύπωση να μην φαίνεται, αλλά ψηφιακά θα φανεί η διαφορά. Είναι αυτό που λες και εσύ. Ίσως είπες και πολύ ψηλό το ISO. Ναι, γιατί συνήθως και αυτό το ISO που έχουν τώρα οι μηχανές, τα τρελά ISO που δείχνουν και διαφημίζουν, εντάξει, αυτά δεν νομίζω να τα χρειάζεται κάποιος, ο οποίος ασχολείται με πολύ λίγοι εξαιρετικές περιπτώσεις θα χρειαστούν τόσο υψηλά ISO. Τις περισσότερες φορές... Δεν νομίζω, δηλαδή, αν θες να πάρεις λήψη και είναι τόσο σκοτάδι και θες να κάνεις μια... δεν ξέρω, ίσως παίξε μπάλα, πάρε ένα τρυποδάκι μαζί και κάνει ένα long exposure, να ανεβάσεις λίγο, άσε, δεν ξέρω εγώ, το ζευγάρι ακίνητο για κάποια δευτερόλεπτα, ή στην τελική πάρε ένα λεντάκι μαζί, ένα μικρό, χωράνε στη τσέπη σου, 2-3 λεντάκια, φτιάξε έναν φωτισμό. Για όλα υπάρχουν λύσεις, δεν υπάρχει δηλαδή ότι είναι καλύτερη σε κάτι. Αν και οι mirrorless τώρα που, ας πούμε για mirrorless, έχουν θέμα και με την ενέργεια έχει θέμα, δηλαδή σε σχέση με μια DSLR για να ξεκινήσεις, αν αρχίσεις και βγάζεις φωτογραφίες, μια mirrorless θα τελειώσει πολύ πιο γρήγορα η μπαταρία από τη μια DSLR. Να σου πω εγώ τώρα τη δική μου εμπειρία, είχα DSLR Canon και αυτή τη στιγμή Sony mirrorless για τους δικούς μου λόγους σώθηκα από άποψη μπαταρίας. Έχουμε το αντίθετο δηλαδή. Ναι, είχα σοβαρό πρόβλημα με την Canon, έπρεπε να κουβαλάω ένα σκασμό μπαταρίες και τώρα βγάζω παιδιά άνετα έναν γάμο με 2 μπαταρίες. Συγκεκριμένη μπαταρία όμως της Sony, προσοχή, δεν μιλάω τώρα για τις APS-C Sony, η X300 είναι οι πιο παλιές mirrorless, είναι η μπαταρία NPFZ100, την έχω και στα χέρια μου τώρα γιατί πριν λίγο μας τελείωσε. Η NPFZ100 είναι απίστευτες μπαταρίες, παιδιά, ασυζητητή. Επίσης, και δεν χρειάζεται να πάτε και σε original. Έχω διαβάσει και έχω ακούσει διάφορες ότι οι after sales δεν είναι καλές. Έχω δοκιμάσει 2 after sales μπαταρίες, οι οποίες είναι top. Παιδιά, top. Με 2 μπαταρίες, ρε φίλε, να βγάλεις έναν γάμο. Νομίζω ότι είναι εξαιρετικά. Και πρόσεχε, δεν σου μιλάω τώρα για κλικ, μιλάω για βίντεο. Ναι, το οποίο κάνει συνέχεια και εστιάσεις και όλα τα μοτέρ δουλεύουν της μηχανής και η οθόνη δουλεύει συνέχεια. Όλα δουλεύει συνέχεια, γράφεις σε χορούς, γράφεις κατά την ώρα του μυστηρίου, γράφεις 2 μπαταρίες. Ναι, όχι, είναι πολύ καλά. Άντα πηγαίνω με παραπάνω μπαταρίες, αλλά δεν τις έχω κάνει και ποτέ χρήση. Ναι. Αυτό έτσι λίγο είναι ανάλογα, δηλαδή και τα μοντέλα τώρα βλέπεις των μπαταριών. Ναι, παίζουν όλα ρόλο και οι μηχανές, ας πούμε, από μηχανή σε μηχανή μπορεί να δεις διαφορά. Και ανάλογα τώρα μεταξύ φωτογραφίας και βίντεο. Ναι. Άρα για να ακόμα και στις μηχανές, αναλόγως πόσες φορές θα πατήσεις, αν κάνεις autofocus για στη φωτογραφία και πατάς κλικ, κάνεις focus εδώ, focus εκεί, focus, αρχίζει και πέφτει η μπαταρία, δουλεύει το μοτέρ του focus, μπρος πίσω τον φακό να εστιάσει, μπρος πίσω, δουλεύει το stabilizer που και αυτό είναι μηχανισμός, τρώει ενέργεια full. Γι' αυτό. Μην ξεχνάνε ότι όσοι θέλουν να ξεκινήσουν φωτογραφία, ότι μαζί με τη φωτογραφική μηχανή έρχονται και άλλα πράγματα όπως flash, έρχονται διάφορα πράγματα τα οποία χωρίς αυτά δεν θα μπορείς να βγάλεις στην ουσία φωτογραφία. Δεν θα μπορείς να κάνεις κάτι διαφορετικό. Τώρα. Ναι, το θέμα είναι με τα παιδιά γενικώς που ξεκινάνε. Δεν ξέρεις ακόμα τι σου αρέσει.
Αυτό νομίζω Και μπορεί να το ανακαλύψει βγάζοντας φωτογραφίες είτε και με το κινητό, το manual για να δει λίγο πάνω κάτω και πώς είναι, γιατί μπορεί να βάλει ένα manual και να μην μπορεί να το ρυθμίσει. Έχω δει ανθρώπους που δεν μπορούν, ρε παιδί μου, δεν μπορεί να το χωρέσει το κεφάλι τους. Τρία πράγματα είναι να αλλάξει, αλλά να μην μπορεί να τα αλλάξει. Εκεί, να μην... θα σου πω, ναι, τι έχω αντιμετωπίσει εγώ. Με το κινητό δεν μπορούσα. Έβγαζα τις φωτογραφίες μου, αλλά με εκνεύριζε. Δεν είχα, ρε παιδί μου, αυτή την αίσθηση, ρε, εσύ, του ότι κρατάς το σώμα, Ναι, ότι... βάζεις το feeling που σου βγάζει, το να κάνεις τη σύνθεση της φωτογραφίας, να κάνεις το κλικ. Δεν μου βγαίνει με το κινητό. Επομένως, παίρνοντας μετά την κάμερα, εκεί που με το κινητό μπορεί να έβγαζα 10 φωτογραφίες, με την κάμερα μου έδωσε αυτό το μπουστάρισμα να βγαίνω έξω συνέχεια, να δοκιμάσω, να τραβήξω τοπίο, να πάω αρχιτεκτονική, να τραβήξω ένα κτίριο, urban photography, street photography, portraits, πορτρέτα. Δοκιμάζεις τα πάντα, δοκίμαζες να κάνεις product photography, έστεινες λαμπίτσες από εδώ, φακούς από εκεί, τοποθετούσες ένα προϊόν, δεν ξέρω, πήγαινες στα λιβάδια. Κάνεις όλες σου τις δοκιμές και εκεί μετά αρχίζεις και καταλαβαίνεις δηλαδή που έχει στάσει. Και μετά τι σου λείπει, μπορεί να σου λείπει από εξοπλισμό και αρχίσεις και ανανεώνεις. Αλλά πριν... Δεν το ξέρεις και πρέπει οπωσδήποτε να έχεις έναν, πιστεύω εγώ, φακό zoom που να καλύπτει ένα μεγάλο εύρος και εκεί μετά θα αρχίσεις να καταλαβαίνεις και να λες, ξέρεις κάτι, πηγαίνω λίγο περισσότερο προς το look του 50, προς το look του πορτρέτου κάπου στα 85, ή είμαι λίγο πιο white, να είμαι στο 35, όχι τόσο white. Τι είμαι, μ' αρέσει το τοπίο, πρέπει να πάω λίγο πιο white, δεν μ' αρέσει το τοπίο. Εμένα γενικά πολύ, ας πούμε, μ' αρέσει το 50, σε full frame βέβαια, να είναι 50. Σε crop τώρα είναι γύρω στο 30-35, ανάλογα το σώμα. Να βγάζω στο 50 αυτό που βλέπει και το μάτι μας πάνω κάτω, που είναι ένα normal άνδρο. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή και μπορώ να πάω να μετακινηθώ μπρος, πίσω, ένας 50, πολύ φτηνός φακός. Ναι, καταλαβαίνω τι λες, συμφωνώ. Εγώ έχω να ομολογήσω ότι αγαπάω πάρα πολύ του look του 85, σε βίντεο το λέω τώρα. Ναι, σου κάνει και μια συμπίεση, ας πούμε, στα επίπεδα. Απομονώνω π.χ. το άτομο που θέλω, να μην φαίνονται από πίσω διάφορα. Υπάρχει αυτή η συμπίεση, αυτό το look, αλλά εννοείται ότι δεν μπορώ να κάνω δουλειά μου μόνο με τον 85. Ναι, με θα τον 50 πρέπει να κάνω δουλειά μου. Γιατί αν θέλω να καλύψω ένα shot, ένα wide, ένα middle και ένα close-up, με τον 85 το ξεχνάω. Ειδικά αν είναι ο χώρος μικρός. Ενώ με τον 50 που λες εσύ, ναι, γίνεται. Έχω και μια δυναμία να ξέρεις το 35. Σε full frame μιλάμε τώρα, αλλά είναι λίγο tricky. Tricky με ποια έννοια. Θέλει λίγο προσοχή στην παραμόρφωση. Ναι, αρχίζει να είναι ευρυγόνιος, ας πούμε, και... Λίγο ένα τικ, άρα λίγο πρέπει να κοιτάξεις λίγο την γωνία της λήψης σου και πολλές φορές μπορεί να μην είναι με τον 35. Πολλές φορές δεν μου κάνει εμένα τουλάχιστον το straight look. Ναι. Έχω παρατηρήσει τον εαυτό μου ότι κάποιες μου λήψεις είναι ελαφρώς πιο πάνω. Τώρα δεν μιλάω για τοπίο, παιδιά. Μιλάω για πορτρέτο, έτσι, να είναι λίγο ελαφρώς πιο πάνω. Ο άλλος να έχει γύρει λιγάκι. Παίζει ρόλο και η στάση του σώματος. Δείχνει λίγο ένα περίεργο στυλάκι. Άρα σίγουρα θα λέω 50 σε full frame όπως και εσύ. Οπωσδήποτε. Και μετά τα άλλα ίσως είναι λίγο περιφερειακά. Όλο αυτό μπορείς να το διορθώσεις μετά σε ένα πρόγραμμα στον υπολογιστή, το οποίο εκεί θα το πληρώσεις πάλι.
Μιλάς τώρα για φωτογραφία, ναι, το διορθώνεις. Και στο βίντεο δεν μπορείς να διορθώσεις το φακό σου. Στο βίντεο, αλλά και στο βίντεο 35 δεν φαίνεται άσχημος. Ναι. Δεν με ενοχλεί απολύτως τίποτα. Αλλά αυτό και στο... Και αν θέλει να φτιάξει, να κάνεις φωτογραφία ή βίντεο και σου βγει μια παραμόρφωση, όλα αυτά αλλάζουν. Σε ένα Lightroom, ας πούμε, μπορείς να το βάλεις μέσα, να βάλεις μέσα το αρχείο σου και να το αλλάξεις, να το διορθώσεις. Ξεκάθαρα αυτό που λες, δεν το συζητάμε. Και δεν ξέρω, και κάποιες φορές ίσως δεν θα χρειάζεται και διόρθωση. Δεν ξέρω, γιατί είναι κάποιες φωτογραφίες που αρέσει λίγο το look, έστω και της παραμόρφωσης. Δεν ξέρω, ίσως θα έπρεπε και λίγο κάπου να παραβαίνουμε και λιγάκι τους κανόνες. Ναι, αυτό έβγαλα και βίντεο τώρα πρόσφατα, το οποίο είπα ότι δεν υπάρχουν κανόνες. Οι κανόνες είναι για να ξεκινήσει κάποιος να μπει έτσι στο τρυπάκι της φωτογραφίας, να βρει κάποιους δρόμους και μετά όλα αυτά μπορείς να τα παραβείς, να πατάς πάνω σε αυτά, τα σπάς αυτά και ξεκινάς και κάνεις δικούς σου κανόνες. Δεν υπάρχουν κανόνες στη φωτογραφία. Παίρνεις ένα κομμάτι της πραγματικότητας. Κόβω αυτό το κομμάτι. Είμαι εγώ εδώ, έχω κόψει εμένα αυτή τη στιγμή, ακόμη και στο βίντεο έχω κόψει εμένα. Υπάρχουν άλλα 10.000 πράγματα γύρω-γύρω. Υπάρχουν μέσα στο σπίτι άλλα 2-3 παιδιά, ας πούμε. Δεν τα βλέπετε εσείς βλέπετε εμένα αυτή τη στιγμή. Ξέρουμε, οπότε... εσύ, Τζοβάνι, μη μου το χτύπας τώρα στη μάπα. Εγώ είμαι one man show, εσύ τώρα έχεις από πίσω έναν άνθρωπο σου κάνει το focus, ναι. Έχεις έναν φωτέρ, σου φτιάχνει τα φώτα, έχεις τον director από πίσω, πες τα τώρα. Έτσι, τα κρύβεις από τον κόσμο. Εμείς είμαστε κάπως διαφορετικοί, εντάξει, τώρα δεν μπορούν να είναι όλα τα δάχτυλα ίδια. Είσαι μεγάλος, το ξέρω ρε φίλε, τι να κάνουμε, πού θα πάει, θα σε φτάσουμε. Λοιπόν, και ναι, όταν παίρνεις ένα κομμάτι τώρα της πραγματικότητας, όπως το βλέπει το μάτι σου εκείνη τη στιγμή και θες να το κόψεις εσύ αυτό το κάδρο, να το πάρεις, να το αποτυπώσεις, να πεις την αλήθεια σου μετά σε ένα βίντεο ή σε μια φωτογραφία. Έτσι κανδράρεις. Με αυτό που θες να δείξεις. Τώρα, το ότι πρέπει να είμαι εγώ εδώ ή πρέπει να είμαι εγώ εδώ ή πρέπει να έχω αφήσει περιθώριο για το βλέμμα ή έχω δει βίντεο και φωτογραφίες που κανδράρει και το βλέμμα είναι εκεί και έχει το περιθώριο πίσω. Είναι ο τρόπος που έχει κανδράρει. Το μάτι έχει κόψει. Και τι γίνεται εκείνη τη στιγμή. Γιατί το έκανε αυτό. Πρέπει να κάτσεις να το μελετήσεις όλο αυτό. Δεν είναι μελέτη πάνω σε κανόνες. Είναι στο τι έχεις σκεφτεί εσύ εκείνη τη στιγμή να κάνεις. Σωστό. Δεν είναι δηλαδή, δεν και καλά έχουμε ένα αυτοκίνητο. Θα το αφήσουμε χώρο μπροστά επειδή θέλουμε να δείξουμε ότι θέλει να φύγει το αυτοκίνητο. Ναι, θα δώσουμε κίνηση έτσι στο αυτοκίνητο όταν το αφήσουμε χώρο μπροστά. Αλλά μπορούμε να το κόψουμε και ακριβώς την μπροστινή του πλευρά του αυτοκινήτου, να κόψουμε τη φωτογραφία εκεί το κάδρο και πάλι το αυτοκίνητο να έχει... Να φαίνεται ότι... Αυτό με το αυτοκίνητο τώρα είναι πάλι και στην ευχέρεια ή στην σκέψη το τι θέλει να παρουσιάσει. Δηλαδή, όντως μπορεί να στο κόψει και να σου παρουσιάσει απλά μόνο και μόνο το αυτοκίνητο. Δεν ξέρω, μπορεί σαν story ο άλλος να έχει σκεφτεί ότι θέλει να σου παρουσιάσει ένα ταξιδιάρικο αυτοκίνητο, ένα αυτοκίνητο δρόμου και να σου έχει βάθος πεδίου και να το έχει τοποθετήσει σε ένα δρόμο και να συνεχίζει ο δρόμος, δεν ξέρω, zigzag μέχρι κάτω και να έχεις κάνει και μια λήψη έτσι λίγο πιο ψηλή. Αυτό είναι η αλήθεια του φωτογράφου ή του βιντεογράφου. Είναι αυτό που θέλει να δείξει αυτός εκείνη τη στιγμή. Μπορεί να κάνει, να αλλάξει μια φωτογραφία, την πραγματικότητα. Να είναι κάτι άλλο και με το κλικ να βγάλει κάτι εντελώς διαφορετικό. Να είναι ο Βασίλης που γελάει και να τον τραβήξω φωτογραφία και να φαίνεται σαν να κλαίει. Από τη γωνία που θα τον τραβήξω με το καδράρισμα που θα κάνω, να φαίνεται σαν να κλαίει από τα γέλια, αλλά θα φαίνεται λυπημένος, ας πούμε, ενώ θα γελάει. Δεν κλαίω ρε φίλε, θέλω να γελάω συνέχεια, μην μου το κάνεις. Όχι, μπορείς, λέω ότι μέσα από τον τρόπο που θα κάνεις το κλικ και από τη γωνία που θα κάνεις το κλικ και από τον... Αλλά δεν υπάρχει κανόνας όλο αυτό. Δηλαδή δεν υπάρχει ένα στάνταρ κανόνας που σου λέει ότι βάλε τα μάτια εκεί σε μια φωτογραφία
ή βάλε το θέμα σου στο κέντρο ακριβώς, ή βάλε το θέμα σου δεξιά-αριστερά. Εγώ σε πολλά βίντεο, ας πούμε, μου αρέσει να βγαίνω δεξιά ή πολλές φορές βγαίνω αριστερά. Το κέντρο δεν μου αρέσει, αλλά είναι ψυχολογικό δικό μου, δηλαδή δεν είναι λάθος το να κάτσει κάποιος στο κέντρο σε ένα βίντεο. Εμένα, ας πούμε, η λογική μου πάντα μου λέει όταν τραβάω κάποιο βίντεο, δεξιά ή αριστερά κάποιον. Είναι η τρέλα μου. Δεν με νοιάζει που θα κοιτάει, δεξιά ή αριστερά. Στο κέντρο, δύσκολα, εκτός αν είναι πολλά άτομα. Εντάξει, αλλά αυτό είναι εκείνη τη στιγμή, δηλαδή δεν σημαίνει ότι δεν θα το κάνω. Είναι πώς θα το σκεφτώ και τι θέλω να περάσω. Είναι τη στιγμή και ειδικά στο κομμάτι του βίντεο δεν είναι απόλυτο ότι θα κεντράρεις τον άλλον. Δηλαδή, μπορεί το κύριος θέμα εγώ να είμαι εδώ, αλλά εδώ έχω βάλει foreground, δεν ξέρω, μπροστά κάτι άλλο, μια κουρτίνα, ένα λευκό να καλύπτει αυτό το κομμάτι. Για να μπορεί να... Ναι, δίνεις ένα κενό από το ένα σημείο και έχεις το κυρίως θέμα τέρμα δεξιά. Ναι. Να μην είναι καδραρισμένο όμορφα και ωραία, αλλά μπορεί να δώσει μια άλλου είδους αισθητική. Αυτό θα το δεις μετά και ή θα το δει ο καθένας μας από το αποτέλεσμα που θα βγει, έτσι. Εννοείται στα βίντεο εγώ κάνω ένα σκασμό βλακίες, γιατί έχω στήσει όμορφα και ωραία την κάμερα, με έχω βάλει για παράδειγμα στο κέντρο, πίσω είχα φτιάξει όμορφα και ωραία τα φωτάκια μου και διαπίστωσα ότι είχα μια συνήθεια. Κάθε φορά αφού τα είχα φτιάξει όλα και λέω είμαι εδώ, πηγαίνω και καθόμουν έτσι. Πήγαινα κοντά. Και έβγαινα συνέχεια εκτός κάδρου. Και είχα το φίλο μου, τον Jason, συνέχεια μηνύματα στο κινητό. Ρε, πάλι έφυγες από το κάδρο, δηλαδή. Φίλε, αφού δεν έχεις τώρα κάποιον για εσύ να σου λέει ότι έτσι θα στέκεσαι εκεί, ένα σκηνοθέτη. Εμείς τι κάνουμε, εδώ πέρα έχουμε ολόκληρη συνεργείο από πίσω. Έχεις το συνεργείο από πίσω, ρε. Πρέπει να μου τους δανείσεις μια μέρα, έτσι λίγο να με βοηθήσουν. Τα καλύτερα παιδιά. Δεν γίνεται τώρα, χωρίς συνεργείο δεν μπορείς να βγεις τώρα στο YouTube, αν είναι δυνατό. YouTube κάνει. Έτσι είσαι εσύ. Ναι, σε κάθε γύρισμα που γίνεται τα σκάω χοντρά. Αλλά αυτό ρε γάμο το, δεν είναι ότι δεν υπάρχει κανόνας. Κάποιος βασικός κανόνας, που όλοι πιστεύουν ότι υπάρχει κάποιος κανόνας. Ναι, βγαίνω και εγώ και λέω, έχω βγει και έχω πει 9 κανόνες. Και θα ξαναβγώ και θα πω κανόνες. Δεν είναι κανόνες, είναι κάποια πράγματα τα οποία θα σε βοηθήσουν λίγο να κάνεις κάτι, αλλά δεν είναι κανόνας. Ναι, έτσι είναι. Κάντο. Δηλαδή, βρες γραμμές μέσα στη φωτογραφία σου έτσι ώστε να πηγαίνουν προς το θέμα και να πηγαίνει το μάτι του θεατή στο θέμα που έχεις φωτογραφίσει. Μπορείς να βγάλεις μια φωτογραφία χωρίς καμία γραμμή μέσα. Και η φωτογραφία να είναι αξιόλογη και το μάτι του θεατή να πηγαίνει μέσα στο θέμα. Ναι, το λένε αυτό ρε. Υπάρχει, ξέρεις τι, αυτό όμως πιστεύω ότι είναι λίγο και έμφυτο να το έχει, να έχεις λίγο τα πατήματα. Ήξερα ένα παλικαράκι το οποίο ήθελε να μάθει φωτογραφία, αλλά ρε φίλε δυστυχώς δεν το είχε. Με χίλια ζόρια, αλλά το παραδέχτηκα γιατί το πάλευε. Έτσι. Αυτός έπρεπε να μάθει και να κάνει πάρα πολλές δοκιμές. Χρειάζεται όμως λίγο μία βάση, δηλαδή guiding lines, rule of thirds, βάθος, foreground, background. Θέλει λίγο να έχεις διαβάσει, να έχεις ενημερωθεί, να τα ψιλοξέρεις και μετά θα αποκτήσεις, πιστεύω, και λίγο το δικό σου στυλ. Πρέπει και καλό είναι να βλέπεις και για μένα αρκετές φωτογραφίες, έτσι, να παρατηρείς. Όχι να πηγαίνει να την γράφεις, πώς το έκανε να πάω να το κάνω κι εγώ, ή βλέπω άλλους και ανεβάζουν, ξέρω εγώ, φωτογραφία, πληροφορίες, τις παίρνει, τις αντιγράφει, πηγαίνει, κάνει το ίδιο. Αυτό δεν έχει να μου πει κάτι. Το να κάνω μια αντιγραφή, αλλά στο να δω φωτογραφία χωρίς καμία πληροφορία και να προσπαθήσω να αποδομήσω πώς την έκανε. Δηλαδή,
τι χρησιμοποίησε εκεί, τι μπορεί να έχει κάνει, μπορεί να έχει βάλει flash. Ας πούμε μου έχει στείλει εσύ φωτογραφίες και έλεγα τώρα έχει βάλει flash, δεν έχει βάλει, την έχει χτυπήσει. Έχει Ναι. χτυπήσει το πρόσωπο με το φως από το παράθυρο είναι από εκεί. Προσπαθώ, μα τι φακό να έχει. Ας πούμε πρώτα άνοιξα ένα JPEG αρχείο για να δω τι φάκο μπορεί να έχει βάλει. Να ξέρω, δεν να έχω στο μυαλό μου ότι ναι, να βλέπω μια εικόνα και να ξέρω πώς έχει γίνει. Αυτό θέλω εγώ. Γι' αυτό πιστεύω ότι θα πρέπει να θέλουν οι περισσότεροι όταν ασχολούνται με τη φωτογραφία. Να βλέπουν κάτι και να λένε αυτό είναι έτσι. Δηλαδή ο Βασίλης αυτή τη στιγμή βγαίνει με έναν 50 φακό, με F1 με 2,8 ξέρω εγώ, με αυτόν τον φακό και αυτό να ξέρω. Όταν βλέπουμε μια ποιότητα, να ξέρω με τι έχει τραβηχτεί. Να ξέρω τις ρυθμίσεις. Από πού έρχεται το φως, έρχεται από softbox. Να ξέρω, είναι... Τώρα ο Βασίλης ας πούμε δεν είναι σε παράθυρο. Όμως είναι σε παράθυρο. Ξεκάθαρα όχι. Έχεις παρατηρήσει το βίντεο που έχω βγάλει, πώς έχω στήσει στο YouTube μου. Και ξέρεις ότι αυτό εδώ πίσω είναι μια φτηνιάρικη, όχι κουρτίνα, ένα κουβερλί και μου είπες να πάρω ένα της προκοπής. Όχι, αλλά αυτό ρε παιδί μου δεν είναι καλό να ξέρεις ότι πώς να βλέπεις τη φωτογραφία, και να ξέρεις τι έχει γίνει. Νομίζω ότι είναι... Αυτό στην αρχή μου το ήθελα, Τζο. Ήθελα λίγο στην αρχή σου λέω. Στην αρχή όταν έκανα τα τελείως πρώτα μου βήματα ήθελα. Τώρα σε ελάχιστες περιπτώσεις το έχω απορία. Γιατί με ενδιαφέρει περισσότερο λίγο το story και το στήσιμο πίσω από τη φωτογραφία. Μόνο αν έχει κάνει κάποιος κάτι τρελό, δηλαδή να έχει χρησιμοποιήσει 2-3 φλασάκια μαζί. Ναι. Και να έχει πάει σε κανένα τοπίο, να έχει βάλει για πορτρέτο τίποτα κάποιον, να τον έχει κάνει μια τρελή τοποθέτηση, να έχει κανένα ηλιοβασίλεμα, γιατί είναι πολύ τρίκι, και να έχει βάλει 2-3 φλασάκια. Ναι, εκεί θα ήθελα λίγο να δω πώς έστησε ή που έκρυψε τα φώτα. Ναι, έχει το ωραίο του και αυτό. Εμένα μου αρέσει. Όχι να το κρίνω δηλαδή. Να λέω, καλό αυτό, όχι καλό αυτό. Απλά κάτι που δεν μου αρέσει ας πούμε από φωτογραφίες είναι ότι αυτό που κάνω στο ηλιοβασίλεμα που είπες, το να πάω κόντρα φως και να βάλω και flash και να... Ξέρεις, να έχω το ηλιοβασίλεμα πίσω, θάλασσα ηλιοβασίλεμα και να έχω και ένα φωτισμένο μοντέλο. Δεν το μπορώ καθόλου. Μου φαίνεται λες και έχω πάρει το άτομο και το έχω βάλει πάνω σε ένα background ηλιοβασίλεμα. Με Photoshop. Μου φαίνεται πολύ χάλια. Δηλαδή θέλω ένα ελάχιστο φως, να φαίνεται και λίγο η σκιά, να φαίνεται λίγο... Να μην είναι... Ξέρεις, δεν είναι και αληθινό όλο αυτό. Αληθινό. Δεν είναι το μάτι, δεν το έχει συνηθίσει. Γιατί και στο μάτι έχει τεράστιο κοντράστ, ας πούμε, το μάτι. Μπορεί να δει έναν άνθρωπο που είναι κόντρα φως. Ναι, μπορεί να σε δει το μάτι μου, αλλά όχι και έτσι. Δηλαδή δεν μπορεί να σε δει τόσο πεντακάθαρα, σαν να πετάγεσαι από το ηλιοβασίλεμα. Όλο αυτό δεν μου αρέσει καθόλου. Δηλαδή είναι από τις φωτογραφίες που δεν υπάρχει περίπτωση να δω φωτογραφία τέτοια και να μου αρέσει. Δεν μου αρέσει με τίποτα. Καλύτερα να είναι σαν σκιά ή ελαφρώς φωτισμένο, παρά να είναι κόντρα φως, πηγαίνουν όλοι, ομπρέλα, κόντρα φως, πίσω ηλιοβασίλεμα. Βάλε και το μοντέλο μπροστά, σκάστο και μια καλή φλασιά, φώτισε το full και είναι λες και το έχω πάρει και το έχω ρίξει πάνω στο background. Δεν μου αρέσει καθόλου. Είναι ό,τι χειρότερο μπορεί να μου δείξει. Τώρα μιλάς σαν φωτογράφος. Ναι. Και σέβομαι αυτήν την άποψη. Έχεις δίκιο σε αυτό που λες ότι δεν είναι φυσικό, δεν δείχνει φυσικό. Όπως είναι ότι μπορεί να πάρεις μια φωτογραφία καλή ώρα στο Lightroom και να τσαλάξεις τα πέταλα με τα χρώματα, πάλι δεν θα είναι φυσικό, έτσι. Ναι. Πάλι μπαίνουμε σε μια διαδικασία που έχεις βγάλει και το podcast που τάχωνες κιόλας, ότι πλέον δεν είμαστε, δεν κάνουμε το κλικ, το φωτογραφικό κλικ, έχουμε γίνει του digital, είμαστε γραφίστες. Ναι, κοίταξε. Αλλά σε αυτό που είπες με το flash, sorry και θα σε αφήσω να μιλήσεις γιατί μην το πάρω και μονότερμα, ειδικά με το κομμάτι του flash, αυτό το αποτέλεσμα όμως μπορεί να μην αρέσει σε μένα ούτε σε σένα,
αλλά να αρέσει ενδεχομένως στον πελάτη. Γιατί του παραδίδεις κάτι που δεν το βλέπει συχνά και θα έχεις ένα wow effect. Ναι, δεν ξέρω. Εντάξει, εμένα ας πούμε και πελάτης να ήμουνα και να μην ασχολιόμουν δεν θα μ' άρεσε. Εμένα προσωπικό είναι αυτό. Η φωτογραφία είναι και η γνώμη μου. Δηλαδή δεν είναι ότι γενικά δεν ξέρω, μπορεί να αρέσει σε όλους. Εγώ το βρίσκω κάτι το πολύ απλό να το κάνεις. Βλέπω άλλους να πηγαίνουν να το κάνουν σεμινάρια αυτό το πράγμα και γελάω πραγματικά. Είμαι από αυτούς τους ανθρώπους εγώ που γελάω με ανθρώπους που πάνε και δίνουν λεφτά για να μάθουν τέτοια πράγματα. Και θεωρώ ότι είναι κάτι πανεύκολο το οποίο μπορεί να το κάνει και ένα μικρό παιδί, να πάει να στήσει ένα flash και να βγάλει κόντρο φως. Και να πάρει ένα αποτέλεσμα το οποίο εντάξει πήγαινε και κάτω και στο Photoshop. Τα σεμινάρια ίσως είναι και αποτέλεσμα τεμπελιάς, φίλε. Να σου πω κάτι τι βλέπω εγώ από τα σεμινάρια που το έχω ζήσει, ας πούμε. Ότι αν πας σε σεμινάριο, τι γίνεται. Πολλοί θα σε κοιτάξουν, θα σε αντιγράψουν. Όταν πας σε ένα σεμινάριο και φωτογραφίζεις, ας πούμε, ημέρα φωτογραφίας, βγαίνεις έξω με μια παρέα να φωτογραφίσεις. Στα σεμινάρια και σου λέει street photography, πάμε να φωτογραφίσουμε. Όλοι είναι γύρω-γύρω από σένα και όλοι προσπαθούν να δουν και να αντιγράψουν έναν. Οπότε τι γίνεται, όλοι μένουν πίσω. Κανένας δεν έχει κάτι καινούριο σαν ιδέα. Δηλαδή, αν πάω να φωτογραφίσω εγώ κάπου, μια ομάδα, όλοι θα κοιτάζουν εμένα ή όλοι θα κοιτάζουν με κάποιον άλλον. Αυτόν που διοργανώνει, ας πούμε, τη βόλτα αυτή για τη φωτογραφία. Οπότε όλοι θα κάνουν το ίδιο. Τι έβγαλε αυτός, έβγαλε εκεί. Να βγάλουμε όλοι αυτό. Κανένας δεν θα βγάλει κάτι διαφορετικό από διαφορετική γωνία, διαφορετικές ρυθμίσεις. Όλοι πάνω κάτω θα προσπαθήσουν να βγάλουν το ίδιο. Μια αντιγραφή η οποία δεν σε πάει μπροστά. Για ποιο λόγο να πάω να κάνω street photography με άλλα 10 άτομα και να έχω κάποιον να μου μιλάει για street photography, από τη στιγμή που το αποτέλεσμα που θα πάρω θα είναι ακριβώς το ίδιο με αυτού. Καλύτερα κάτσω να διαβάσω μόνος μου για street photography, να έχω ένα πλάνο στο μυαλό μου του τι θέλω να πάω να κάνω έξω, πώς θέλω να φωτογραφίσω έξω όταν πάω. Θέλω να φωτογραφίσω, ας πούμε, τη φτώχεια της Αθήνας, τους ανθρώπους που κοιμούνται σε παγκάκια μέσα στο χειμώνα και ο Κούλης βάζει λαμπάκια. Αυτό. Θέλω να πάω να φωτογραφίσω τα λαμπάκια του Μπαγκογιάννη του Βλάκα που έχει δώσει τόσα εκατομμύρια και έχει τους ανθρώπους και πεινάνε. Τι θέλω να φωτογραφίσω, το έχω στο μυαλό μου, πάω το φωτογραφίζω. Τώρα όταν πάω με κάποιον άλλον ο οποίος μου το παίζει δάσκαλος, θα με έχει εκεί, δηλαδή ότι βγάλε αυτό. Αυτό που σου δείχνω εγώ είναι το σωστό. Δεν υπάρχει σωστό. Εγώ αυτό βλέπω από τα σεμινάρια, ότι όλοι προσπαθούν να δείξουν κάτι ότι είναι το σωστό, ενώ δεν υπάρχει το σωστό. Σεμινάρια ίσως για αρχάριους να είναι ένα βοήθημα αν αυτός που διοργανώνει το σεμινάριο δίνει και πληροφορίες ρυθμίσεων της κάμερας και πώς θα τη χειρίζεται. Για street photography δεν νομίζω ότι πρέπει να πας να κάνεις σεμινάριο, εκτός αν το σεμινάριο το διοργανώσω εγώ με τον Τζοβάνι, παιδιά, και θα έχουμε μέσα σε αυτό το σεμινάριο maximum 5 άτομα και θα σας κάνουμε μια βόλτα στην Αθήνα. Όχι, δεν νομίζω ότι μπορείς να κάνεις... Λέει στο σεμινάριο θα έχετε έκπτωση 30%. Κοίτα, το να διοργανώσεις, είχα σκεφτεί κάποια στιγμή, τώρα εντάξει είναι και ο ιός αυτός και όλα αυτά, να κάναμε μια φωτογραφικές βόλτες, ξέρω εγώ, αλλά όχι σε φάση ότι θα είμαστε όλοι μαζί μπουλούκι και ό,τι κάνω εγώ θα κάνουν και οι υπόλοιποι. Ο καθένας το δικό του. Να έχει κάτι στο μυαλό του το οποίο θέλει να πάει να το κάνει. Τώρα το να βγούμε έξω ένα μπουλούκι όλοι μαζί και να φωτογραφίζουμε τα ίδια αντικείμενα με τον ίδιο τρόπο Δεν θέλει πολλά άτομα καταρχήν ένα τέτοιο σεμινάριο. Ό,τι να είναι, τι λέω σήμερα. Επίσης, τα σεμινάρια... Το γέψει το μπέρδεμα. Δεν νομίζω ότι σε βοηθάνε και κάπου από τη στιγμή που υπάρχουν τόσα κανάλια και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό που τα βασικά μπορείς να τα μάθεις και από κανάλια. Υπάρχουν βιβλία να κάτσεις να διαβάσεις. Αν το έχεις και το θέλεις και το αγαπάς και προσπαθήσεις, θα τα μάθεις όλα. Τώρα θα περάσει λίγος καιρός, σίγουρα θα περάσει ένας χρόνος, 2-3 χρόνια θα περάσουν, αλλά θα τα μάθεις. Το να πας σε σεμινάριο, εγώ δεν έχω μάθει τίποτα ποτέ από σεμινάρια, έχω πάει σε πόσα σεμινάρια.
Όχι φωτογραφίας και γενικά σε σεμινάρια δεν έχω καταλάβει ποτέ τίποτα. Όλοι πάνε για το χαβαλέ και για ένα χαρτί. Δεν έχω δει Ξέρεις, ποτέ κάποιον να έχει μάθει κάτι σε σεμινάριο. Εγώ προσωπικά. φωτογραφικό σεμινάριο έχω κάνει. Ναι. Αλλά γιατί πήγα να κάνω το φωτογραφικό σεμινάριο? Όχι για να μου μάθει ο άλλος κάτι. Θεωρούσα ότι, χωρίς να το θέλω να το παίξω έκπνος το οτιδήποτε, επειδή έχω δει πολλές πληροφορίες, έχω διαβάσει πάρα πολλά, είχα ένα στυλ, έχω ένα στυλ, προσπαθώ να το καλυτερέψω, αλλά δεν περίμενα ότι θα μου δώσει κάτι αυτός παραπάνω, γιατί ξέρω και λίγο πώς λειτουργούν με τα σεμινάρια και φαίνεται αν ο άλλος είναι πολιτής, γιατί υπήρξα και εγώ πολιτής, αλλά πήγα εκεί μόνο και μόνο επειδή θα μου είχε έτοιμα τα μοντέλα σαν fashion photography. Ναι. Άρα το Οπότε, κόστος που θα έδινα εγώ, που ήθελα να κάνω μερικές λήψεις με μοντέλα, να ξέρουν λίγο να στείνονται, να είναι λίγο διαφορετικά, να είναι έτοιμα τα ρούχα τους, να μην πρέπει να ψαχτώ για το οτιδήποτε, δηλαδή φεύγω από επαρχία, ανεβαίνω Αθήνα, είναι όλα έτοιμα, πηγαίνω, κάνω 20, 30, 40 κλικ γύρω-γύρω στην ναι, Αθήνα ναι, και σε αυτό έχεις τελειώνω. δίκιο. Σε βοηθάει στο να κάνεις τα κλικ με επαγγελματίες, ας πούμε, και να... Αυτό. Και μου ήταν πιο εύκολο να πάω σε ένα τέτοιο σεμινάριο και να κλέψω 5-10 φωτογραφίες από το να κλείσω από μόνος μου τα μοντέλα και να πληρώσω εγώ ένα σκασμό χρήματα. Ναι, Ενώ διά 4 θα μου βγαινε καλύτερα. Δηλαδή, αν γνώριζα εσένα εκείνη την εποχή και κανένα 2-3 ακόμα, θα μπορούσαμε να κάτσουμε οι 4 μας μαζί, να πληρώσουμε ένα στούντιο, να πληρώσουμε και ένα μοντέλο και να έχουμε τον χρόνο μας και τον εξοπλισμό μας και να το κάνουμε όλα special και ωραία. Άρα, ναι. σε αυτή την περίπτωση εμένα το σεμινάριο με βόλεψε. Αλλά δεν έδωσε και τίποτα αυτός ο άνθρωπος. Και εγώ τις περισσότερες φορές τώρα, όχι για κακό, δεν με νοιάζει. Ο καθένας το παίρνει διαφορετικά. Για μένα είναι έτσι, τώρα τι να κάνουμε και δεν μου αλλάζει κανένα την άποψη. Ό,τι και να μου πει και φίλος και γνωστός να έρθει και να μου πει ότι όχι, δεν τα λες σωστά, είναι αλλιώς, δεν είναι αλλιώς, είναι έτσι. Οποιοςδήποτε και να κάτσει απέναντι, σεμινάριο. Ρε, εσύ τώρα, Από τη αφού στιγμή ξέρεις που υπάρχουν βιβλία και μπορείς να κάτσεις και να τα διαβάσεις μόνος σου και να αρχίσει να στροφάρει το μυαλό σου, ποιος ο λόγος να κάνω σεμινάριο. Σεμινάριο αυτό που λες εσύ, Βασίλη, ότι έχουν κανονίσει κάτι το οποίο το έχουν πληρώσει περισσότερα άτομα και ναι, εκεί ναι, μπορώ να πάω μόνο για τη φωτογραφία. Δηλαδή, αν το σκεφτείς έτσι, Έτσι αξίζει, θα σου αξίζει. πάρε φίλε. Δηλαδή, εγώ τότε δεν είχα γνωστούς που να έχουν την διάθεση να πληρώσουν και στούντιο και να έχω και ένα, πρόσεξε, μοντέλο που να έχει δικό του στυλ στισίματος. Δηλαδή, να θες να βγάλεις λήψη, να της πεις, ξέρω εγώ, μην σήκωσε συνέχεια το πηγούνι πάνω, να μην είναι όλο κάτω και να αρχίσει να μου κάνει εμένα ένα προγούλινα. Ναι, Να μην, κοίτα εδώ, το βλέμμα σου να το έχεις, ξέρω εγώ, στην ευθεία. Δεν θέλω να βλέπω, να μου το έχει τέρμα αριστερά την κόρη του ματιού και να έχω το ασπράδι όλο να φαίνεται εδώ και να μου φαίνεται σαν αλήθωρη. Να μην πρέπει να λέω τέτοια, να είναι... να έχει καλά, κάνει και από κάποια στιγμή και φωτογραφίες. μετά και αυτό πάει από θέμα μοντέλου, έτσι. Μπορεί να πας και σε επαγγελματία, να πας σε επαγγελματία μοντέλο και να το έχει αυτό, να μην μπορείς να ελέγξεις τίποτα. Όχι, ρε, Είναι το, θέμα. κάποιος ο οποίος έχει κάνει και κάποιο μοντέλο ο οποίος έχει κάνει και έχει κάνει φωτογραφίσεις, παίρνει από μόνος του την στάση. Δηλαδή θα σου δώσει ένα look προς τα πέρα, θα βάλει το σώμα μπροστά. Ο άντρας θα σταθεί, ξέρω εγώ, στο ένα πόδι, θα σηκώσει λίγο τον ώμο, θα γυρίσει το πηγούνι, θα σκύψει λίγο κάτω, θα σου δώσει αυτομάτως 5-10 κλικ. Εμένα που με ενδιαφέρει και ο χρόνος, δεν θέλω να χάνω χρόνο, Ναι. με βολεύει αυτό. Άρα εκεί ένα τέτοιου είδους σεμινάριο για να εκμεταλλευτώ τα μοντέλα το πήγα. Αλλά όντως δεν έμαθα τίποτα. Δεν πήρα δηλαδή κάτι άλλο. Οδηγίες. Ναι. Τώρα, θα σε ρωτήσω κάτι τελευταίο, γιατί η ώρα έχει περάσει, να ξέρεις. Να ξέρεις ότι η ώρα έχει περάσει κατά πολύ. Έχουμε 1 ώρα και 20 λεπτά σχεδόν. Οπότε, Ρε Τζο, και είπαμε να το κρατήσουμε. Τι 20 λεπτό, ρε εσύ. ναι, 20 λεπτό για σένα. 1 ώρα για μένα και μήπως πάει και 2.
Εγώ λέω να πούμε και κάτι τελευταίο, να το κλείσουμε. Να σου κάνω μια τελευταία ερώτηση που τη θεωρώ εγώ σημαντική. Να το κλείσουμε. Και βέβαια να ανανεώσουμε ραντεβού, να κάνουμε και άλλα podcast. Δεν είμαστε εδώ μόνο για μία φορά και τέλος. Δεν ξέρω αν ενδιαφέρει, αν βρίσκουν τα παιδιά ενδιαφέρον σε αυτό που συζητήσαμε ή θέλουν κάτι να συζητήσουν, παρακαλώ πολύ να το γράψουν κάτω στα σχόλια. Ρε παιδιά, αφήστε ένα σχόλιο κάτω να συζητήσουμε συγκεκριμένα θέματα, όπως ήταν π.χ. του Θάνου με την έως M100 και έως Mi 50. Αφήστε σχόλια για να ξέρουμε κι εμείς ή να ξέρει και ο Τζοβάνι τι θέλετε να συζητήσουμε, ποια είναι τα ενδιαφέροντα σας, τι θέλετε να... Ό,τι θέλουν, ναι, μπορείτε από κάτω στα σχόλια να γράφετε. Αυτό το βίντεο λογικά θα ανέβει και στο κανάλι του Βασίλη. Νομίζω, δεν είμαι σίγουρος. Αλλά θα δούμε, θα κοιτάξουμε απλά και μόνο για να υπάρχει λίγο traffic και στο δικό μου, γιατί έχω 3 εβδομάδες να ανεβάσω. Ανέβασα χθες ένα μικρό βιντεάκι. Θα ετοιμάσω και κάποια. Ναι, και πηγαίνετε και στο κανάλι του Βασίλη, κάντε μια εγγραφή, ένα like, δείτε τα βίντεο. Κάνει πολύ καλά βίντεο. Dislike, θέλω dislike. Κάτε με μπαν. Τι ήθελα, σαν τελευταίο ερώτημα, για να μην το τραβήξουμε και το κάνουμε 2 ώρο. Lightroom, Photoshop, άλλες εφαρμογές επεξεργασίας, προγράμματα επεξεργασίας εικόνας. Να σε πάω και για βίντεο. Άντε να πούμε και για βίντεο. Για βίντεο, αν θέλεις, πες ένα χρησιμοποιώ αυτό. Γιατί θα πάει 3 ώρο μετά και ήδη μιλάμε 1 ώρα πριν και δεν το ξέρουν τα παιδιά. Έχουμε λιώσει σήμερα, δεν το ξέρουν ότι μιλάμε ήδη κάμια ώρα πριν. Άρα, επεξεργασία φωτογραφίας. Παιδιά, Lightroom, γιατί από άποψη ταχύτητας στον δικό μου υπολογιστή τονίζω, παρατήρησα ότι το Lightroom πάει σφαίρα. Όταν έχω να επεξεργαστώ 400-500 φωτογραφίες, τις περνάω σφαίρα χωρίς κολλήματα, χωρίς τίποτα. Capture One, που το χρησιμοποιούν πάρα πολύ super duper φωτογράφοι. Εγώ δεν είμαι super duper φωτογράφος, είμαι μικρός και ταπεινός. Δεν μου αρέσει, δεν μπορώ να το κατανοήσω, δεν το ψιλοαπεχθάνομαι. Θα το δουλέψω μόνο όταν θα θέλω να κάνω tethering από την κάμερά μου κατευθείαν στο laptop. Luminar, εφαρμογή. Πολύ ωραία εφαρμογή αυτή, αλλά κρασάρει. Παιδιά, δεν θα δώσετε λεφτά για την Luminar. Πρώτα θα κατεβάσετε την trial έκδοση και θα τη βάλετε. Φόρτωσα 10 φωτογραφίες, όχι παραπάνω, 10 φωτογραφίες και έκανα κλικ και περίμενα 3-4 δευτερόλεπτα μέχρι που να μου φορτώσει την δεύτερη φωτογραφία. Ήμαρτον, ξαναλέω, στον ίδιο υπολογιστή που το Lightroom πάει σφαίρα. Άρα, αυτή τη χρονική και δεδομένη στιγμή, μόνο Lightroom για μένα στον δικό μου υπολογιστή, που δεν είναι και κανένα χρέπι. Άρα, από εκεί και πέρα, βίντεο, εφαρμογές. Θα πω λίγο σφαίρα τώρα, έτσι, για να κερδίσουμε λίγο χρόνο. Ξεκίνησα με DaVinci. Ναι. Αλλά επειδή στην πορεία έπρεπε να δουλεύω τα βίντεό μου, να είμαι ευέλικτος, επειδή δεν μπορώ να τα δουλεύω μόνο από το γραφείο μου, πρέπει να τα δουλεύω και on the go, με laptop, πήρα έναν εξωτερικό δίσκο SSD και το DaVinci μου βγάλε την πίστη σε αυτό το πέρα δόθε. Δηλαδή, ανοίγω το αρχείο από τον υπολογιστή και μετά προσπαθώ να το ανοίξω και από το laptop. Να προσπαθώ να κρατήσω backup όλης της φιλοσοφίας αυτής. Μου βγάλε την πίστη, είχα errors, να μην μπορεί να μου φορτώνει τη δουλειά που έκανα, είχα χασούρα. Αντιθέτως, το Premiere είναι τόσο εύκολο στην διαχείριση αυτών των αρχείων και του backup. Έχω βάλει και μια εφαρμογή που τρέχει από μόνη της και κάνει synchronize όλα μου τα αρχεία σε διάφορους δίσκους και έχω βρει την υγειά μου. Μόνο και μόνο, παιδιά, γι' αυτό. Δεν θα μιλήσω καθόλου για ταχύτητα, δεν θα μιλήσω καθόλου για επεξεργασία χρωμάτων και τις δυνατότητες που σου δίνει το DaVinci να φτιάξεις τα χρώματα. Ναι, όχι. Βολεύει το ότι μπορείς να έχεις τα αρχεία σου παντού. Σε 2 συσκευές, 3, όπου θέλεις έχεις τα αρχεία σου και μπορείς να τα δουλέψεις. Ναι, μόνο το project, να κρατήσεις το φάκελο του project, ένα copy-paste, σου λέω να μην βάλεις extra εφαρμογή, τελείωσες.
Αυτή η φιλοσοφία του database system που χρησιμοποιεί το DaVinci Resolve, ενδεχομένως, παιδιά, συγγνώμη κιόλας, μπορεί εγώ να μην έχω καταλάβει πώς δουλεύει σωστά, έτσι. Να το τονίσουμε και αυτό, μπορεί να μην το ξέρω εγώ καλά, να μην το χειρίζομαι εγώ καλά και να το αδικώ τώρα. Εντάξει, στο δικό μου workflow είναι το Premiere. Ναι, είναι πιο εύκριστο για σένα, σίγουρα. Ρε, εσύ το έχω σε έναν SSD δίσκο και τον πηγαίνω φέρνω σε διάφορους υπολογιστές και ανοίγει τα αρχεία μου χωρίς να με ταλαιπωρήσει καθόλου. Όταν έρχομαι σπίτι, ανοίγω το File Sync, μια εφαρμογή, νομίζω ότι έχω κάνει βίντεο και γι' αυτό, δεν είμαι σίγουρος, και αυτομάτως λέω backup στον 8 τέρα δίσκο τον εξωτερικό, backup στον 4 δίσκο τον εξωτερικό και ένα backup στον άλλον 4 δίσκο, 4 τεραμπάιτ εσωτερικό, δηλαδή τραβάω και 3-4 backups. Χωρίς πρόβλημα. Άρα, αν σκέψω όμως τώρα, εγώ χρειάζομαι να μπορεί να χρειαστεί να δουλέψει και η σύζυγός μου στο σπίτι, να με βοηθήσει να δουλέψει. Δουλεύει το Premiere, θα το δουλέψει, θα κάνει τη δουλίτσα. Όταν εγώ θα έρθω, θα κάνω ένα synchronize και θα μου συγχρονίσει από τον σταθερό υπολογιστή στον SSD, τον οποίο εγώ τον είχα μαζί, πάλι χωρίς πρόβλημα θα μου ανοίξει το αρχείο. Ναι, οπότε βοηθάει πάρα πολύ. Ναι, παιδιά, είναι το δικό μου workflow. Δεν μου άρεσε το workflow του DaVinci, κατά τα άλλα. Το εργαλείο είναι super, έτσι, ειδικά και στα χρωματάκια σου δίνει δυνατότητες. Είναι όμως να σου ταιριάξει και η φιλοσοφία. Μην πιέζεστε και μην αναγκάζεστε να δουλέψετε κάτι το οποίο δεν σας πάει. Το ίδιο ισχύει και για τις κάμερες. Εμένα δεν μου πάει Nikon, παιδιά, δεν θα το δουλέψω. Επειδή ο Τζοβάνι σας λέει ότι η Canon, παράδειγμα, λέω εγώ τώρα, είναι super duper, μην πιεστείτε να πάρετε Canon. Ναι, πρέπει να σου κάνει... Μόνο η Sony είναι η super duper. Όχι, δεν θα πιεστείς να πάρει Sony, γιατί μπορεί να μην σου κάνει. Μην πιέζεστε να κάνετε πράγματα τα οποία δεν θέλετε. Πρέπει να υπάρχει και η απόλαυση από πίσω. Ναι. Πρέπει να το ψάξεις πρώτα και για να το ψάξεις και να μην δώσεις πολλά χρήματα, ο μόνος τρόπος είναι να πας και να το δεις από κοντά. Δηλαδή και ένα μηχάνημα, μια φωτογραφική μηχανή, είτε ένα πρόγραμμα, μπορείς να πας να το δουλέψεις για λίγο καιρό, να το κατεβάσεις έτσι να το δουλέψεις και να δεις, σου κάνει, δεν σου κάνει. Δεν γίνεται. Γι' αυτό δεν υπάρχει ένα και τέλειο. Δεν υπάρχει μια μηχανή και τέλεια. Και σταματάμε εδώ γιατί είπες ότι ξεπεράσαμε κατά πολύ το χρόνο. Ναι. Μόνο λοιπόν, άρα, παιδιά, θα μιλήσουμε. Όχι παραπάνω, να μην γίνει πολύ. Ναι, 20 λεπτάκια. Ο Βασίλης μίλησε, τέλος. Καλά. Λοιπόν, κάνω εγώ ένα κλεισιματάκι και κάνεις και εσύ μετά το δικό σου. Παιδιά, thank you. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Δεν ξέρω, εύχομαι να σας άρεσε η κουβεντούλα. Εύχομαι να πήρατε έστω και κάποια πληροφορία, δηλαδή τον χρόνο που κάτσατε μπροστά στην κάμερα να δώσαμε μία αξία, κάτι να πήρατε. Έστω και να περάσατε καλά τον χρόνο σας, αυτή την ώρα τέλος πάντων που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αυτά από μένα. Ευχαριστώ πολύ που κάναμε αυτή την κουβέντα, Τζο. Ειλικρινά το απόλαυσα και νομίζω ότι αν κάτσουμε κάτω εμείς θα μπορούσαμε να μιλάμε για ώρες ακόμα. Πραγματικά. Ναι. Είναι σε κάθε podcast το ίδιο παθαίνουμε. Είναι η φάση του ότι αν μιλάς. Κάθεσαι και μιλάς. Δεν ξέρω, ξεφεύγει κάθε φορά. Κάθε φορά το ίδιο γίνεται. Να σου πω την αλήθεια. Δεν ξέρω πώς, αλλά... Έχουμε κοινό ενδιαφέρον, κάτι το οποίο δεν μπορείς να το συζητήσεις. Είναι τόσα πολλά τα θέματα που μπορείς να συζητήσεις πάνω σε αυτό το υπέροχο σπόρο, σε αυτό το υπέροχο άθλημα, φωτογραφία και βίντεο. Λοιπόν, και εγώ ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Το κανάλι του Βασίλη θα είναι ακριβώς από κάτω στην περιγραφή. Να πάτε να δείτε τα βίντεο που ανεβάζει, το υλικό που ανεβάζει. Θα σας βοηθήσει αρκετά, ειδικά έχει και αρκετά βίντεο με εξοπλισμό. Κατά κανόνα, δηλαδή κυρίως εξοπλισμό, παιδιά, κοιτάζω να βρίσκω λίγο και οικονομικές λύσεις. Δηλαδή έχω δοκιμάσει διάφορα, δεν είμαι διατεθειμένος να δαπανίσω ένα σκασμό χρήματα, έτσι. Κάποια μου έχουν βγει, τα περισσότερα μου έχουν βγει και κάποια άλλα πέταξα χρήματα από το παράθυρο, αλλά οκ, άξιζε. Καλό είναι αν θέλετε
Αν θέλετε κάτι από εξοπλισμό, φως, διάφορα, να τα δείτε. Κάποιο mount, διάφορα, βγάζεις αρκετά πράγματα. Να κάνουν εγγραφές στα κανάλια. Παιδιά, γραφτείτε στα κανάλια γενικώς. Τσάμπα είναι. Αφήστε, μιλήστε με τον κόσμο. Θέλουμε να έχουμε feedback, να μαθαίνουμε έστω δεν σας κάνω σαν φάτσα. Γράψε μου από κάτω, ρε φίλε, δεν μου κάνει σαν φάτσα. Δεν είναι αυτά που λες, δεν ξέρω. Γράφτε. Ναι ρε παιδιά, τσάμπα είναι, μην τρελαίνεστε. Πράγμα αυτό λέω, ρε, δώστε σχόλια, ρε. Λοιπόν, τα φιλιά μας, την αγάπη μας σε όλους. Καλή χρονιά, καλή χρονιά. Καλή χρονιά, παιδιά. Thank you.